Σε διάταξη, σε ενημέρωση από τον επιστημονικό υπεύθυνο δόκτωρα Κωνσταντίνο Χασάπη, αναπληρωτή καθηγητή του τμήματος χημίας του ΕΚΠΑ, για το έργο με τίτλο «Σχεδιασμός διαχείρισης στερεών απορριμμάτων και εφαρμογή δράσεων για την αύξηση της ανακύκλωσης στο Δήμο Σαρονικού». Το λόγο έχει για μία πρώτη εισήγηση ο Δήμαρχος και στη συνέχεια ο κύριος Κωνσταντίνος. Καλό απόγευμα και από μένα. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομος, διότι το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων το συζητήσαμε και σε προηγούμενη συνεδρίαση και ειδικά για το φετινό καλοκαίρι, που ήταν μία από τις πιο δύσκολες χρονιές και για τις ιδιαίτερες συνθήκες που υπήρξαν. Οι ιδιαίτερες συνθήκες ήταν ότι την περίοδο Μάρτιο-Απρίλιο-Μάη, λόγω του κορονοϊού που υπήρχε το lockdown, ο κόσμος δεν έβγαλε τουλάχιστον τα ογκώδη κλαδιά και όλα αυτά τα πράγματα, αλλά βγήκανε μετά τον Ιούνιο όταν έληξε η καραντίνα που κατέβηκε μαζεμένος ο κόσμος από την Αθήνα, αλλά και εμείς εδώ τις διάφορες εργασίες που κάναμε. Επιπλέον υπήρξε τη φετινή χρονιά πολύ στην περιοχή μας ήρθε πολύ περισσότερος κόσμος και για μπάνια και για έξοδο και για βόλτα σχέση με τις προηγούμενες χρονιές, ακριβώς γιατί πάρα πολλοί δεν έφυγαν σε διακοπές όπως γινόταν άλλες χρονιές. Αυτό λοιπόν κατέδειξε και την, ακόμα περισσότερο την οξύτητα του χρόνου σε ένα πρόβλημα το οποίο είναι ένα διαχρονικό πρόβλημα. Όλα τα χρόνια, όποιοι και αν βρισκόμαστε σε αυτή τη θέση, προσπαθούσαμε να το αντιμετωπίσουμε, δίναμε τις όποιες λύσεις μπορούσαμε εμπειρικά και τώρα έχει έρθει η ώρα, εν πάση περιπτώσει, εναρμονιζόμενοι με τον περιφερειακό σχεδιασμό και εναρμονιζόμενοι ή υλοποιώντας στο βαθμό που μπορεί να υλοποιηθεί το τοπικό σχέδιο που έχουμε ως Δήμος διαχείρισης απορριμμάτων, πρέπει σιγά σιγά με τη βοήθεια των επιστημόνων να μας δώσουν κατεύθυνση πώς ακριβώς θα κινηθούμε και ποια θα είναι τα επόμενα βήματα προκειμένου να αντιμετωπίζουμε τον πρόβλημα. Βεβαίως έχω κάποιες σκέψεις, δεν θα ήθελα να πω άλλο. Καλύτερα είναι μια σωστή επιστημονική ενημέρωση, μας φωτίζει όλους και μας μαθαίνει κάποια περισσότερα πράγματα να μας κάνει ο Χασάπης. Και θα ήθελα να παρακαλέσω, επειδή το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων καταλαβαίνετε ότι είναι αφλέγον, εκρηκτικό πρόβλημα και για μας και για όλους τους Δήμους. Όποιοι θέλετε να τοποθετηθείτε, μην το ανοίξουμε εφόλης της ύλης που το έχουμε συζητήσει, γιατί γνωρίζετε ότι το θέμα αυτό με τις αντιθέσεις που έχουμε, με τις διαφορετικές απόψεις, με την εκρηκτικότητα του προβλήματος, μπορεί να το συζητάμε μέχρι το βράδυ στις 12 η ώρα και να μην μας έχουν φτάσει ώρες. Καλό είναι να ενημερωθούμε προς τα που πρόκειται επιστημονική ομάδα του Πανεπιστημίου Αθηνών να μας κατευθύνει, να κάνουμε ερωτήσεις, να κατανοήσουμε αυτό το θέμα και να αποφύγουμε. Όχι ότι λογοκρίνω κανένα ή απαγορεύουμε, προς Θεού, μια έκκληση είναι και μια παρότριση. Να ανοιχτούμε φόλης της ύλης του τι γίνεται στην περιοχή μας, ακριβώς γιατί και το έχουμε συζητήσει και θα το συζητάμε συνεχώς στα Δημοτικά Συμβούλια για να μας πάρει ένα τέλειο χρόνο. Και πιθανόν πολλές από τις αντιπαραθέσεις αυτές είναι και οι ίδιες που έχουμε κάνει και που θα ξανακάνουμε και που θα κάνουμε σε κάθε φορά. Να περιοριστούμε σήμερα στο να μάθουμε. Εγώ αυτή είναι η πρότασή μου και, και όποιες ερωτήσεις τοποθετήσεις ή διευκρινιστικά να είναι προς τον κύριο Χασάπη σε αυτή την κατεύθυνση και σε επόμενη συνεδρίαση βεβαίως και θα το δούμε. Λοιπόν, κύριε Χασάπη, μισό λεπτό γιατί έχουμε το ίδιο λάθος. Αυτό και πρέπει να το γυρίσω. Βλέπετε τον κύριο Χασάπη να έρθει λίγο πιο κοντά. Έλα μάλλον λίγο πιο κοντά. Βλέπουμε τον κύριο Χασάπη, απλά δεν μιλήστε λίγο. Βλέπετε τον κύριο Χασάπη να έρθει λίγο πιο κοντά. Έλα μάλλον. Φαίνομαι τώρα, κύριε Ράπτη. Θες να βγάλεις και τη μάσκα, θες να μιλάς, δεν υπάρχει. Όχι, ακούγεται τον κύριο Χασάπης από τους υπόλοιπους. Ακούγομαι. Παρακαλώ. Ακούγεστε, κύριε Χασάπη, συνεχίστε. Ακούγομαι, κύριε Ράπτη. Ευχαριστώ καταρχήν τον κύριο Δήμαρχο και την κυρία Ράπτη που με καλέσανε να μιλήσω για το θέμα. Θα είμαι όσο μπορώ πιο σύντομος, άλλωστε είναι η πρώτη φορά που, είναι η δεύτερη φορά που επικοινωνούμε και είμαστε στην αρχή. Η σύμβαση ξεκίνησε εδώ και ένα μήνα και αναφέρεται ως μελέτη έργου. Είναι σημαντικό. Δεν θα προτείνουμε ένα σχεδιασμό επί χάρτου. Θα προτείνουμε ένα σχεδιασμό έργο. Είναι δύο σημεία. Πρώτο είναι ένα σχεδιασμό διαχείρισης στερεών απορριμμάτων και το δεύτερο είναι μια εφαρμογή δράσεων. Και τα δύο ένα από μένα και ένα από αναφέρονται σε έργα.
παίρνουμε ορισμένα δεδομένα τα οποία είναι γνωστά. Καταρχήν, έχουμε μια σημερινή διαχείριση που διαχρονικά έχει δείξει τρία στοιχεία τα οποία κυρία Ράπτη, συγγνώμη, διακόπτω. Κύριε Ρεκάκο, συγγνώμη, έρχεται ανοιχτό το μικρόφωνο σας και ακούγεστε. Ναι, συγγνώμη. Συνεχίστε, κύριε Χασάπη. Η σημερινή διαχείριση εκ του αποτελέσματος έχει τρία στοιχεία τα οποία τα έχουμε εντοπίσει και θα δούμε πώς θα οδηγηθούμε σε λύσεις. Πρώτον, κατά την άποψη όλης της ομάδας, η σημερινή διαχείριση είναι ακριβή. Δεύτερο, είναι άδικη. Και τρίτο, είναι αποτελεσματική. Θα εξηγήσω με λίγα λόγια τι εννοώ. Έχουμε φάσεις στη διαχείριση των απορριμμάτων. Το πρώτο που κάνουν είναι να μπορέσουμε να μην βγάζουμε πάρα πολλά σκουπίδια. Δυστυχώς, το είχα πει και σε μια άλλη συνάντηση που είχαμε κάνει στο Δημοτικό Συμβούλιο, η παραγωγή σκουπιδιών στο Δήμο μας είναι πολύ μεγάλη. Προσπαθήσαμε να το εντοπίσουμε, το έχουμε εντοπίσει και θα το αναλύσουμε. Έχετε υπόψη σας ότι στο τέλος Οκτωβρίου θα υπάρχει μια πρώτη έκθεση, που εκεί αυτά είναι μέσα στα αποτελέσματα της πρώτης φάσης, σε αυτό που πρέπει να δώσουμε. Γιατί είναι, βγάζουμε πολλά σκουπίδια. Υπάρχουν πολλοί λόγοι. Πρώτον, έχουμε εισαγόμενους παραγωγούς σκουπιδιών που είναι οι επισκέπτες. Μεγάλος αριθμός στα Σαββατοκύριακα, το διαπιστώνει η υπηρεσία όταν τη Δευτέρα έρχεται να καθαρίσει τις παραλίες και περνάνε μία ως δύο ημέρες για να μπορούν να καθαρίσουν από την παραγωγή, από τα υπάρχοντα σκουπίδια, από πολίτες οι οποίοι δεν πληρώνουν τίποτα γι' αυτό. Εδώ έρχεται στο άδικο. Δηλαδή έχουμε παραγωγή σκουπιδιών από πολίτες άλλων δήμων οι οποίοι αφήνουν τα σκουπίδια τους και αυτά τα χρεωνόμαστε όλοι εμείς. Οι παραλίες είναι στο άδικο. Ναι. Μαζεύονται το έχω είναι στο και δεν εισπράττουμε τίποτα. Εδώ, σαν παρέθεση γιατί έκανε ο Δήμαρχος, έχουμε λύσεις ότι μπορεί, εμείς μετρήσαμε, είναι από αυτά τις προτάσεις τις οποίες θα εμφανίσουμε τέλος Οκτωβρίου και θα είναι και δομημένες και κυρίως θα έχουν θετικό αποτέλεσμα. Δηλαδή, δεν πάμε να κάνουμε προτάσεις οποίες να μην μειώνουν το κόστος. Γι' αυτό μιλάω ότι έχουμε ακριβή διαχείριση. Θα προτείνουμε δράσεις οι οποίες θα έχουν οικονομικό αποτέλεσμα θετικό για το Δήμο. Να σας πω μία σκέψη, η οποία θα την καθορίσουμε. Αυτοί που έρχονται, παρκάρουν στην παραλία, σε χώρο του Δήμου. Όλη η παραλία μέχρι και τη Βάρκιζα, έχει από αυτούς που επισκέπτονται, έχει είσοδο. Είτε πηγαίνει μέσα στην παραλία που έχει είσοδο, είτε κάποιοι έχουν βάλει και πάρκινγκ τα οποία έχουν ένα κόστος. Εδώ λοιπόν μετρήσαμε, να καταλάβετε εσύ γιατί μέγεθος μιλάμε, μόνο στην Ανάβησο, στον κόλπο της Αναβήσου και της Φώκιας, έχουμε 2.600 θέσεις. Εγώ δεν θέλω να κάνω τον τελικό υπολογισμό σήμερα. 2.600 θέσεις. Εάν αυτές οι θέσεις έχουν ένα μικρό τίμημα, δίνεται η δυνατότητα, τα Σαββατοκύριακα, να τα έχουμε ελεύθερα την υπόλοιπη εβδομάδα, δίνεται η δυνατότητα να εισπράξει ο Δήμος και να πληρώσει και τον κόσμο που θα τα διαχειριστεί και να μπορέσει να έχει χρήματα επιπλέον για να διαχειριστεί τα σκουπίδια τα οποία αφήνουν. Αυτό μια παρένθεση για να δείτε τι δράσεις μπορούμε να προτείνουμε. Το δεύτερο που θέλω να πω, γιατί είναι άδικο. Βγήκε τώρα, κυρίες και κύριοι δημοτικοί σύμβουλοι, είναι θα ψηφιστεί σαν νόμος το σχέδιο 20-30 για τη διαχείριση των απορριμμάτων κεντρικά. Εκεί προτείνει κάτι το οποίο εφαρμόζεται ευρύτατα στην Ευρώπη. Το πληρώνω όσο πετάω. Αυτό φαίνεται απλό και ακούγεται απλά. Είναι δύσκολο. Όμως αυτό είναι το δίκαιο. Να σας το εξηγήσω. Υπάρχει επιχείρηση στο Δήμο με αρκετά γραφεία, 200 τετραγωνικών. Και πληρώνει δημοτικά τέλη ανάλογα με τα τετραγωνικά. Έχουμε μια επιχείρηση επίσης γρήγορης εστίασης που καταλαμβάνει λίγα τετραγωνικά.
Τα σκουπίδια που βγάζει η γρήγορη εστίαση, επιχειρήσεις είναι και οι δύο, είναι σαφώς πολύ περισσότερο από την επιχείρηση. Αυτή είναι 20-30 τετραγωνικά. Και πληρώνουμε το τετραγωνικό. Αυτό είναι άδικο. Είναι άδικο, το καταλαβαίνετε. Το ίδιο γίνεται και με σπίτια. Υπάρχουν μονοκατοικίες, υπάρχουν διπλοκατοικίες και υπάρχουν και κατοικίες σε διαμερίσματα σε πολυκατοικίες. Η χρέωση ένα τετραγωνικό πρέπει να εκλείψει. Και αυτό δεν γίνεται βέβαια από τη μια στιγμή στην άλλη. Δεν γίνεται εύκολα. Όμως θα προτείνουμε και θα κάνουμε και μια πιλωτική εφαρμογή για να δείξουμε τη διαφορά. Ένα άλλος τρόπος για τη μείωση των όγκων των απορριμμάτων είναι η συγκέντρωση, και το έχουμε διαπιστώσει και το έχω πει. Η συγκέντρωση, γιατί έχουμε τόσο όγκο απορριμμάτων. Μας εξέπληξε και μάλιστα πληροφορηθήκαμε ότι έρχονται και από γειτονικούς δήμους και αφήνουν απορρίμματα στο δικό μας. Έχουμε αυτές τις χωματερές, τις περιφερειακές. Αυτές τέτοιες δεν έχουμε δει σε δήμους, εγώ τουλάχιστον από ό,τι και οι συνεργάτες μου, δεν έχουμε δει σε δήμους που γειτνιάζουν. Η συγκέντρωση των κάδων δημιουργεί περισσότερα απορρίμματα, αλλά μεγαλύτερο κόστος. Η συγκέντρωση των κάδων οδηγεί κάποιον ο οποίος περνάει να πετάει ό,τι θέλει. Οι κάδοι, ιδιαίτερα στους οικισμούς, δεν μπορεί να είναι περιφερειακά, πρέπει να είναι μέσα στους οικισμούς. Αυτά εμείς θα τα προτείνουμε, θα τα μετρήσουμε. Δεν είναι δική μας δουλειά να κάνουμε επανατοποθέτηση των κάδων. Θα περιγράψουμε το πρόβλημα και επειδή ο Δήμος έχει επικαιροποίηση του τοπικού σχεδίου, είναι θέμα της ομάδας που θα αναλάβει την επικαιροποίηση, να κάνει νέα χωροθέτηση των κάδων. Εκεί, για να απαντήσετε τον κύριο Δήμαρχο κάτι, εκεί μπορεί να γίνει, θα πρέπει να γίνει με την επικαιροποίηση και η τοποθέτηση των πράσινων σημείων. Αυτή τη στιγμή πράσινα σημεία είναι ελάχιστα που δουλεύουν. Να καταλάβετε, στο Δήμο Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης έχουμε ένα πράσινο σημείο. Ένα άλλο σημείο το οποίο πρέπει να επισημάνουμε είναι ότι δεν υπάρχει ενημέρωση του κοινού για μια άλλη διαχείριση. Γίνονται κάποια βήματα τελείως έτσι ευκαιριακά. Είδα και πρόσφατα μια ανακοίνωση της Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου της Σαρονίδας ότι μαζεύουμε τα ογκώδη ή τα κλαδέματα, δεν θυμάμαι ακριβώς, με ένα τηλέφωνο. Αυτό δεν γίνεται έτσι. Γίνεται οργανωμένα από υπηρεσία, πρέπει να ανακοινωθεί μέσω των λογαριασμών ύδατος που έχει ο Δήμος, να ανακοινωθεί συγκεκριμένα το τηλέφωνο και επίσης πρέπει να υπάρχει ένα μικρό κόστος. Έχουμε στην πρώτη, για να σας διαβάσω, στην πρώτη φάση, έχουμε, που είναι 3 μήνες και οι οποίες, σας είπα, ένα μήνα λειτουργούμε, ο Σεπτέμβριος είναι ο δεύτερος και ο Οκτώβριος είναι ο τρίτος, έχουμε αξιολόγηση της παρούσας κατάστασης στο Δήμο. Επίσης εκεί έχουμε ενημέρωση και επικοινωνία για τη συγκέντρωση και προδιαλογή των ογκωδών. Πρέπει ο Δήμος, και θα το προτείνουμε, υπάρχει χώρος απόθεσης κοντά μας, στο Κοροπή, που μπορεί να κάνει σύμβαση ο Δήμος και με ένα κόστος της τάξης των 5-6 ευρώ μίνιμουμ, ανάλογα τι ογκώδι θα πηγαίνει, τι μπάζα δηλαδή θα πηγαίνει, τα οποία να χρεώνει στους δημότες που τα βγάζουν και να μπορεί να τα πηγαίνει εκεί. Αυτό, σε σχέση με τη σημερινή διαχείριση, είναι σημαντικά διαφορετικό σε κόστος. Τέλος, για να μην απασχολώ και να κάνετε κάποιες πρώτες ερωτήσεις, γιατί σας είπα αναλυτικά, θα αναφερθούμε στην πρώτη έκθεση. Εμείς θα περάσουμε, και το ανακοινώνω σήμερα, από όλες τις δημοτικές κοινότητες το αμέσως επόμενο διάστημα. Θα ζητήσουμε ακρόαση για να παρουσιάσουμε και ποιοι είμαστε. Θα πω σήμερα 2-3 πράγματα. Είπε ο Δήμος επιστημονική ομάδα. Είναι επιστημονική και τεχνική ομάδα. Οι επιστήμονες είναι μειοψηφία. Εκείνοι που είναι πλειοψηφία είναι άνθρωποι που δουλεύουν πρακτικά στο Δήμο, που τους θεωρώ περισσότερους επιστήμονες για τη διαχείριση. Μέσα σε αυτούς, έτσι για να το αναφέρω, γιατί μου ζήτησε να πει, είναι και ο Δήμαρχος Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης, κ. Κωνσταντέλος. Όχι ως Δήμαρχος, αλλά ως υπεύθυνος για τη διάθεση των 2 ενταχολητετικών που βγάζουμε στο Δήμο μας.
Το εδαφοβλητητικό, έτσι για να το αναφέρω, είναι μια πρώτη δράση η οποία θα ξεκινήσει μέσα στον Οκτώβριο και εύχομαι, πιστεύω δηλαδή είναι εύκολο για μας να έχουμε, γιατί είναι μια εύκολη δράση, δεν είναι από τις δύσκολες δράσεις. Την προτείναμε και θα την κάνουμε, θα την ξεκινήσουμε σύντομα, την άνοιξη από το Μάρτιο και μετά να έχουμε να δώσουμε, θα πούμε τον τρόπο που θα μοιραστεί, το πρώτο εδαφοβελτιωτικό που θα βγει από κλαδέματα στο Δήμο Σαλονικού. Δεν έχω κάτι άλλο να πω σήμερα. Είμαι διαθέσιμος για τυχόν ερωτήσεις. Υπάρχουν ερωτήσεις? Εγώ έχω, κυρία Πρόεδρε. Ναι. Και εγώ μετά, κυρία Πρόεδρε, αν έχετε το χρόνο σας. Ναι, και εγώ. Ωραία. Κύριε Σοφρόνη, έχετε το λόγο. Κυρία Πρόεδρε, και εγώ αν θέλετε να με σημειώσετε. Θα ήθελα να... Καλησπέρα, κύριε Χασάπη. Καλησπέρα, κύριε Σοφρόνη. Θα ήθελα να ρωτήσω, η μελέτη διαχείρισης απορριμμάτων, που υπάρχει και αντίστοιχα έχει γίνει και μία σύμβαση, από όσο γνωρίζω, του Δήμου για την επικαιροποίησή της, τι διαφορές έχει αυτή η μελέτη που εκπονείτε εσείς σε σχέση με τη μελέτη διαχείρισης απορριμμάτων? Είναι η μία μου ερώτηση. Και η δεύτερη ερώτηση σε σχέση με το εδαφοβιωτικό που θα κάνετε σε πιλωτική φάση, από όσο γνωρίζω, δηλαδή για να δούμε πώς γίνεται αυτή η διαδικασία και ποιο είναι το αποτέλεσμα. Τι όγκους κλαδεμάτων θα χρειαστείτε για να κάνετε αυτό το οποίο έχετε αναλάβει? Να απαντήσω στη δεύτερη που είναι και εύκολη και να σας πω για την πρώτη. Θα παραδοθεί ποσότητα προδιάθεση στο Δήμο 1.000 σάκο των 50 λίτρων από φυτικά υπολείμματα και 100 σάκο των 50 λίτρων από φυτικά υπολείμματα και οργανικά. Ελάχιστης εμπορικής αξίας 6.750 ευρώ. Αυτά θα δοθούν κατά προτεραιότητα στους ενεργούς πολίτες οι οποίοι ενδιαφέρονται για τα εδαφοβλητικά. Είστε και εσείς ανάμεσα σε αυτούς. Τι πρώτη ύλη θα χρειαστείτε για να τα παράξετε, αυτή ήταν η ερώτηση. Εννοείται. Τι πρώτη ύλη θα χρειαστείτε? Τα κλαδέματα. Κλαδέματα, τι αριθμός κλαδεμάτων για αυτά? Περίπου, όγκος. Δεν θέλουμε παραπάνω από 200-300 κυβικά. Μάλιστα. Γιατί ο όγκος των κλαδεμάτων πέφτει πάρα πολύ όταν το θράβουμε. Και μπορεί να είναι και παλιά και καινούργια, αλλά καθαρά κλαδέματα, έτσι. Όχι κλαδέματα που έχουν μέσα προσμίξεις. Δεν αφορά δηλαδή τη δική σας, ας το πούμε έτσι, δουλειά, όλος ο όγκος των σύμμικτων και κλαδεμάτων που βρίσκεται στην Παλαιά Φώκη αυτή τη στιγμή? Σύμμικτα, καταρχήν να σας πω κάτι. Τα σύμμικτα, δεν ξέρω αν υπάρχουν σύμμικτα εκεί, εγώ δεν έχω κάνει αξιολόγηση το τι υπάρχει. Εκείνο που θέλω να σας πω, ότι εκεί θα κάνουμε στην Παλαιά Φώκη, έχουμε βρει το χώρο που θα είναι ο πρώτος χώρος που θα κάνουμε αυτή την πιλωτική εφαρμογή για την παραγωγή του εδαφοβλητωτικού. Η παρουσία σύμμικτων στον χώρο εμποδίζει, λόγω προσμίξεων βιολογικά παθογόνων, εμποδίζει να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Άρα όταν θα μπούμε μέσα και θα δουλέψουμε, θα επιδιώξουμε και πιστεύω θα επιβάλλουμε το να μην μπαίνουν σύμμικτα. Να μην μπαίνουν βρώμικα δηλαδή. Τα σύμμικτα εννοούμε τα που έχουν προσμίξει σε μεγάλο αριθμό. Εμείς θα ζητήσουμε καθαρά υπολείμματα που είναι πάρα πολλά στο Δήμο μας. Αυτή είναι η πρώτη φάση για να ξεκινήσουμε. Δηλαδή η παρουσία μας ίσως βοηθήσει, δεν ξέρω πάλι σας είπα αν μπαίνουν σύμμικτα, στο να μην υπάρχουν σύμμικτα εκεί γύρω μας. Δεν θα μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Το δεύτερο που μου είπατε, το είπατε σαν πρώτο, είναι αν έχει σχέση η επικαιροποίηση τοπικού σχεδίου. Εμείς δεν κάνουμε επικαιροποίηση τοπικού σχεδίου. Το τοπικό σχέδιο υπάρχει, η επικαιροποίησή του είναι βάση των δεδομένων που έχει, το οποίο ήταν εκ των πραγμάτων δεν λειτουργήσε. Άρα σημαίνει ότι δεν είχε σωστή μελέτη εφαρμογής αυτών που έλεγε. Εμείς έχουμε κοινά στοιχεία όσον αφορά το σχεδιασμό της διαχείρισης. Το τοπικό σχέδιο δεν μιλάει για σχεδιασμό, μιλάει για την ίδια τη διαχείριση, πώς πρέπει να γίνει. Γι' αυτό λέω, είπα και στον Δήμαρχο, ότι πρέπει αυτός που θα αναλάβει να προτείνει και τα σημεία και να κάνει και επανατοποθέτηση των κάδων. Πιστεύω να σας απάντησα, δεν ξέρω αν είσαστε. Μου απαντήσατε, κύριε Χασάπη. Δηλαδή και πολύ, κύριε Σοφρόνη. Κύριε Τσιγαρίδα, έχετε... Να συμπληρώσω κάτι, αν μου επιτρέπετε. Δεν πειράζει που δεν φαίνομαι, ακούγομαι. Και αν κάνω λάθος, κύριε Χασάπη, με συμπληρώνετε. Έχω την αίσθηση
Όχι, και πώς θα γνωρίζω. Το τοπικό σχέδιο για διαχείριση και έτσι όπως βελτιώνεται βάζει τα πάντα και πώς θα τα διαχειριστούμε σε όλα τα ρεύματα. Τα οικιακά απόβλητα, μέταλλα, πώς θα γίνεται ο διαχωρισμός και όλα αυτά τα πράγματα. Η προτεραιότητα που ξέρετε όλοι όταν το 60-70% είναι τα κλαδιά, μέχρι να ξεκινήσουν τα όποια προγράμματα, και εκεί θα απαντήσω και στον κύριο Χασάπη, το να ανακατανύμουμε τους κάδους και να πάρουμε σε ένα σημείο που έχουμε 10 κάδους, σημείο, και να τους φέρουμε απ' έξω από το σπίτι του κάθε ενός μας, σημαίνει πόλεμος, δεν το δέχεται κανείς και έχει δίκιο. Κάδους θα βάλουν έξω να ξεκινήσει το πρόγραμμα, να πει να ξέρει πού θα βάζει τον καφέ, πού θα βάζει τον μπλε, πού θα βάζει τον πράσινο. Αλλάζει. Το εικονικό διάστημα αυτή είναι πολύ πιο δυνατή, γιατί είναι κλάδι τη αντίλαλο, δεν ακούγεται. Και πρέπει να μπουν μέσα στου οικιστικού ιστού. Σήμερα, εδώ με διορθώνετε, δίνουμε μια πρώτη προτεραιότητα με αυτό που κάνουμε. Έτσι το έχω αντιληφθεί. Αν όμως το έχω αντιληφθεί, λάθος με διορθώνετε, πώς θα διαχειριστούμε τα κλαδέματα που είναι το 60-70%. Είναι αυτό ή όχι. Είναι αυτή η πρώτη πρόταση. Αυτή είναι η πρώτη κατεύθυνση που δίνουμε, ανεξάρτητα από το τι θα βγάλει το τοπικό σχέδιο διαχείρισης. Πνιγόμαστε με τα κλαδιά, που αν δεν τα είχαμε ταμειώναμε θα ήταν πολύ καλύτερη εικόνα. Πάμε να δούμε τα κλαδιά μέχρι να ολοκληρωθεί το τοπικό σχέδιο για να δούμε και τις άλλες διαχείρισεις. Μπορεί να μας πάρει και ένα και δύο και τρία χρόνια. Αλλά τα κλαδιά πρέπει να τα λύσουμε χτες. Αυτή είναι η κατεύθυνση. Να το συμπληρώσω κιόλας. Αν κάνω λάθος, έτσι το κοπιάζει, με διορθώνεται. Καταρχήν έχει δύο σημεία. Είναι το χρονικό. Το να κάνουμε την πιλωτική εφαρμογή, σας είπα, είναι θέμα μερικών μηνών. Το να διαχειριστούμε όλα τα κλαδέματα δεν είναι θέμα μερικών μηνών, είναι θέμα χρόνων. Από εκεί και πέρα, όμως, βλέποντας, γιατί το σημαντικό στη διαχείριση των κλαδεμάτων για τα φοβελτιωτικά που εμείς προτείνουμε, γιατί υπάρχουν και άλλες λύσεις πολύ πιο ακριβότερες, οι οποίες δεν έχουν ακόμη. Προτείνονται από διάφορους να γίνεται καύση, να γίνεται παραγωγή ενέργειας. Εμείς είμαστε εναντίον αυτών των λύσεων και θα το τεκμηριώσουμε όταν χρειαστεί. Είμαστε και φτωχός Δήμος. Είμαστε και φτωχός Δήμος. Δεν είμαστε φτωχός Δήμος. Εγώ διαφωνώ με το Δήμαρχο για το θέμα. Προχωρήστε, προχωρήστε το θέμα σας. Αλλά δεν είναι το θέμα αν είμαστε φτωχοί ή πλούσιοι. Τα κλαδέματα, να σας δώσω ένα νούμερο το οποίο θα το καταγράψουμε. Έχουμε. Να πάμε στην ανάγκη, γιατί εμάς δεν μας ενδιαφέρει να παράξουμε εδαφοβιωτικό, μας ενδιαφέρει να το δώσουμε και να το διαθέσουμε. Εκείνο το σημαντικό. Να το παράξεις, να το αποθηκεύσεις. Έχει γίνει επανειλημμένο στην Ελλάδα. Έχουμε κόμπος τα οποία έχουν μείνει και τελικά πηγαίνουν και θάβονται. Αυτό το έχουμε απορρίψει και το έχουμε κάνει στην πράξη. Όχι μόνο δεν είμαστε υπέρ, αλλά κάναμε κάτι διαφορετικό. Βγάλαμε προϊόντα. Εκεί λοιπόν, εκείνο το οποίο θα κάνουμε, βγάζοντας τα προϊόντα, θα έχουμε τους χρήστες δίπλα μας. Ξέρετε ποια είναι η ανάγκη για το Δήμο για τέτοια εδαφοβλητευτικά. Έχουμε 50.000 στρέμματα, τα οποία είναι αγροτική γη και πράσινο, οικιστικό και περιαστικό. 50.000 στρέμματα μπορούν να απορροφήσουν, αν τα καλύψουμε όλα, ένα μίνιμουμ 500.000 σακιών 50 λίτρων. Καταλαβαίνετε ότι τι αγορά υπάρχει. Δεν μας ενδιαφέρει εμάς να πάρουμε τα 500, να καλύψουμε όλα αυτά, να καλύψουμε το 1 δέκατο, 50.000 σακιά. Αν πετύχουμε στη διετία, στην τριετία, να παράξουμε 50.000 σακιά, πιστεύω και για το Δήμο και για μας θα είναι μια μεγάλη επιτυχία. Το αμέσως επόμενο διάστημα θα ζητήσουμε ακρόαση για να παρουσιάσουμε και ποιοι είμαστε. Θα πω σήμερα 2-3 πράγματα. Είπε ο Δήμος επιστημονική ομάδα. Είναι επιστημονική και τεχνική ομάδα. Οι επιστήμονες είναι μειοψηφία. Εκείνοι που είναι πλειοψηφία είναι άνθρωποι που δουλεύουν πρακτικά στο Δήμο, που τους θεωρώ περισσότερους επιστήμονες για τη διαχείριση. Μέσα σε αυτούς, έτσι για να το αναφέρω, γιατί μου ζήτησε να πει, είναι και ο Δήμαρχος Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης, κ. Κωνσταντέλος. Όχι ως Δήμαρχος, αλλά ως υπεύθυνος για τη διάθεση των 2 εδαφοβλητευτικών που βγάζουμε στο Δήμο μας. Το εδαφοβλητευτικό, έτσι για να το αναφέρω, είναι μια πρώτη δράση η οποία θα ξεκινήσει μέσα στον Οκτώβριο και εύχομαι, πιστεύω δηλαδή είναι εύκολο για μας να έχουμε, γιατί είναι μια εύκολη δράση, δεν είναι από τις δύσκολες δράσεις. Την προτείναμε και θα την κάνουμε, θα την ξεκινήσουμε σύντομα, την Άνοιξη από το Μάρτιο και μετά να έχουμε να δώσουμε, θα πούμε τον τρόπο που θα μοιραστεί, το πρώτο εδαφοβελτιωτικό που θα βγει από κλαδέματα στο Δήμο Σαλονικού. Δεν έχω κάτι άλλο να πω σήμερα. Είμαι διαθέσιμος για τυχόν ερωτήσεις. Υπάρχουν ερωτήσεις?
Εγώ έχω, κυρία Πρόεδρε. Και εγώ μετά, κυρία Πρόεδρε, αν έχετε το χρόνο σας. Ναι, και εγώ. Ωραία. Κύριε Σοφρόνη, έχετε το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, και εγώ, αν θέλετε να με σημειώσετε. Θα ήθελα να... Καλησπέρα, κύριε Χασάπη. Καλησπέρα, κύριε Σοφρόνη. Θα ήθελα να ρωτήσω, η μελέτη διαχείρισης απορριμμάτων, που υπάρχει και αντίστοιχα έχει γίνει και μία σύμβαση, από όσο γνωρίζω, του Δήμου για την επικαιροποίησή της, τι διαφορές έχει αυτή η μελέτη που εκπονείτε εσείς σε σχέση με τη μελέτη διαχείρισης απορριμμάτων, είναι η μία μου ερώτηση. Και η δεύτερη ερώτηση, σε σχέση με το εδαφοβιωτικό που θα κάνετε σε πιλωτική φάση, από όσο γνωρίζω, δηλαδή για να δούμε πώς γίνεται αυτή η διαδικασία και ποιο είναι το αποτέλεσμα, τι όγκους κλαδεμάτων θα χρειαστείτε για να κάνετε αυτό το οποίο έχετε αναλάβει. Να απαντήσω στη δεύτερη, που είναι και εύκολη, και να σας πω για την πρώτη. Θα παραδοθεί ποσότητα προδιάθεση στο Δήμο 1.000 σάκων των 50 λίτρων από φυτικά υπολείμματα και 100 σάκων των 50 λίτρων από φυτικά υπολείμματα και οργανικά. Ελάχιστης εμπορικής αξίας 6.750 ευρώ. Αυτά θα δοθούν κατά προτεραιότητα στους ενεργούς πολίτες οι οποίοι ενδιαφέρονται για τα εδαφοβιωτικά. Είστε και εσείς ανάμεσα σε αυτούς. Τι πρώτη ύλη θα χρειαστείτε για να τα παράξετε, αυτή ήταν η ερώτηση. Εννοείτε. Τι πρώτη ύλη θα χρειαστείτε. Τα κλαδέματα. Κλαδέματα, τι αριθμός κλαδεμάτων για αυτά. Περίπου, όγκος. Δεν θέλουμε παραπάνω από 200-300 κυβικά. Μάλιστα. Γιατί ο όγκος των κλαδεμάτων πέφτει πάρα πολύ όταν το θράβουμε. Και μπορεί να είναι και παλιά και καινούργια, αλλά καθαρά κλαδέματα, έτσι. Όχι κλαδέματα που έχουν μέσα προσμίξεις. Δεν αφορά δηλαδή τη δική σας, ας το πούμε έτσι, η δουλειά, όλος ο όγκος των σύμμικτων και κλαδεμάτων που βρίσκεται στην Παλαιά Φώκη αυτή τη στιγμή. Σύμμικτα, καταρχήν να σας πω κάτι, τα σύμμικτα, δεν ξέρω αν υπάρχουν σύμμικτα εκεί, εγώ δεν έχω κάνει αξιολόγηση το τι υπάρχει. Εκείνο που θέλω να σας πω, ότι εκεί θα κάνουμε στην Παλαιά Φώκη, έχουμε βρει το χώρο, που θα είναι ο πρώτος χώρος που θα κάνουμε αυτή την πιλωτική εφαρμογή για την παραγωγή του εδαφοβιωτικού. Η παρουσία σύμμικτων στον χώρο εμποδίζει, λόγω προσμίξεων βιολογικά παθογόνων, εμποδίζει να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Άρα, όταν θα μπούμε μέσα και θα δουλέψουμε, θα επιδιώξουμε και πιστεύω θα επιβάλλουμε το να μην μπαίνουν σύμμικτα. Να μην μπαίνουν βρώμικα δηλαδή. Τα σύμμικτα εννοούμε τα που έχουν προσμίξει σε μεγάλο αριθμό. Εμείς θα ζητήσουμε καθαρά υπολείμματα που είναι πάρα πολλά στο Δήμο μας. Αυτή είναι η πρώτη φάση για να ξεκινήσουμε. Δηλαδή η παρουσία μας ίσως βοηθήσει, δεν ξέρω πάλι σας είπα αν μπαίνουν σύμμικτα, στο να μην υπάρχουν σύμμικτα εκεί γύρω μας. Δεν θα μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Το δεύτερο που μου είπατε, το είπατε σαν πρώτο, είναι αν έχει σχέση η επικαιροποίηση τοπικού σχεδίου. Εμείς δεν κάνουμε επικαιροποίηση τοπικού σχεδίου. Το τοπικό σχέδιο υπάρχει, η επικαιροποίησή του είναι βάση των δεδομένων που έχει, το οποίο ήταν εκ των πραγμάτων, δεν λειτουργήσε. Άρα σημαίνει ότι δεν είχε σωστή μελέτη εφαρμογής αυτών που έλεγε. Εμείς έχουμε κοινά στοιχεία όσον αφορά το σχεδιασμό της διαχείρισης. Το τοπικό σχέδιο δεν μιλάει για σχεδιασμό, μιλάει για την ίδια τη διαχείριση, πώς πρέπει να γίνει. Γι' αυτό λέω, είπα και στον Δήμαρχο, ότι πρέπει αυτός που θα αναλάβει να προτείνει και τα σημεία και να κάνει και επανατοποθέτηση των κάδων. Πιστεύω να σας απάντησα, δεν ξέρω αν είσαστε. Μου απαντήσατε, κύριε Χασάπη. Δηλαδή και πολύ, κύριε Σοφρόνη. Κύριε Τσιγαρίδα, έχετε... Να συμπληρώσω κάτι, αν μου επιτρέπετε. Δεν πειράζει που δεν φαίνομαι, ακούγομαι. Και αν κάνω λάθος, κύριε Χασάπη, με συμπληρώνετε. Έχω την αίσθηση, όχι και από όσα γνωρίζω, το τοπικό σχέδιο για διαχείριση και έτσι όπως βελτιώνεται, βάζει τα πάντα και πώς θα τα διαχειριστούμε σε όλα τα ρεύματα. Υγειακά απόβλητα, μέταλλα, πώς θα γίνεται ο διαχωρισμός και όλα αυτά τα πράγματα. Η προτεραιότητα που ξέρετε όλοι, όταν το 60-70% είναι τα κλαδιά, μέχρι να ξεκινήσουν τα όποια προγράμματα, και εκεί θα απαντήσω και στον κύριο Χασάπη, το να ανακατανύμουμε τους κάδους και να πάρουμε σε ένα σημείο που έχουμε 10 κάδους, σημείκτων, και να τους φέρουμε απ' έξω από το σπίτι του κάθε ενός, σημαίνει πόλεμος, δεν το δέχεται κανείς και έχει δίκιο.
Κάθος θα προσπαθήσω να ξεκινήσει το πρόγραμμα του, πώς να ξέρεις πού να βάζεις τον καφέ, πού να βάζεις τον μπλε, πού να βάζεις τον πράσινο. Αλλάζει. Αλλάζει. Κάνει αυτή είναι πολύ πιο φιλική, γιατί είναι κλάδι, κάτι σαν αντίλαλο, δεν ακούγεται. Και πρέπει να βγουν μέσα στους φυσικούς ιστούς. Σήμερα, εδώ με διορθώνεται, δίνουμε μια πρώτη προτεραιότητα με αυτό που κάνουμε, έτσι το έχω αντιληφθεί, αν όμως το έχω αντιληφθεί λάθος, με διορθώνεται, πώς θα διαχειριστούμε τα κλαδέματα που είναι το 60-70%. Είναι αυτό ή όχι. Είναι αυτή η πρώτη πρόταση. Αυτή είναι η πρώτη κατεύθυνση που δίνουμε, ανεξάρτητα από το τι θα βγάλει το τοπικό σχέδιο διαχείρισης. Πνιγόμαστε με τα κλαδιά, που αν δεν τα είχαμε ταμειώναμε θα ήταν πολύ καλύτερη εικόνα. Πάμε να δούμε τα κλαδιά μέχρι να ολοκληρωθεί το τοπικό σχέδιο για να δούμε και τις άλλες διαχείρισεις. Μπορεί να μας πάρει και ένα και δύο και τρία χρόνια. Αλλά τα κλαδιά πρέπει να τα λύσουμε χτες. Αυτή είναι η κατεύθυνση. Να το συμπληρώσω κιόλα. Αν κάνω λάθος, έτσι το βγάλουμε, διορθώνεται. Καταρχήν έχει δύο σημεία. Είναι το χρονικό. Το να κάνουμε την πιλωτική εφαρμογή, σας είπα, είναι θέμα μερικών μηνών. Το να διαχειριστούμε όλα τα κλαδέματα δεν είναι θέμα μερικών μηνών, είναι θέμα χρόνων. Από εκεί και πέρα, όμως, βλέποντας, γιατί το σημαντικό στη διαχείριση των κλαδεμάτων για τα φοβελτιωτικά που εμείς προτείνουμε, γιατί υπάρχουν και άλλες λύσεις πολύ πιο ακριβότερες, οι οποίες δεν έχουν ακόμη. Προτείνονται από διάφορους να γίνεται καύση, να γίνεται παραγωγή ενέργειας. Εμείς είμαστε εναντίον αυτών των λύσεων και θα το τεκμηριώσουμε τώρα. Είμαστε και φτωχός Δήμος. Είμαστε και φτωχός Δήμος. Δεν είμαστε φτωχός Δήμος. Εγώ διαφωνώ με το Δήμαρχο για το θέμα. Προχωρήστε το θέμα σας. Αλλά δεν είναι το θέμα αν είμαστε φτωχοί ή πλούσιοι. Τα κλαδέματα, να σας δώσω ένα νούμερο το οποίο θα το καταγράψουμε. Έχουμε. Να πάμε στην ανάγκη, γιατί εμάς δεν μας ενδιαφέρει να παράξουμε διαφορετικό. Μας ενδιαφέρει να το δώσουμε και να το διαθέσουμε. Εκείνο το σημαντικό. Να το παράξεις και να το αποθηκεύσεις. Έχει γίνει επανειλημμένο στην Ελλάδα. Έχουμε κόμποστ τα οποία έχουν μείνει και τελικά πηγαίνουν και θάβονται. Αυτό το έχουμε απορρίψει, το έχουμε κάνει στην πράξη. Όχι μόνο δεν είμαστε υπέρ, αλλά κάναμε κάτι διαφορετικό. Βγάλαμε προϊόντα. Εκεί λοιπόν, εκείνο το οποίο θα κάνουμε, βγάζοντας τα προϊόντα, θα έχουμε τους χρήστες δίπλα μας. Ξέρετε ποια είναι η ανάγκη για το Δήμο για τέτοια εδαφοβλητευτικά. Έχουμε 50.000 στρέμματα, τα οποία είναι αγροτική γη και πράσινο, οικιστικό και περιαστικό. 50.000 στρέμματα μπορούν να απορροφήσουν, αν τα καλύψουμε όλα, ένα μίνιμουμ 500.000 σακιών 50 λίτρων. Καταλαβαίνετε ότι τι αγορά υπάρχει. Δεν μας ενδιαφέρει εμάς να πάρουμε τα 500, να καλύψουμε όλα αυτά, αλλά να καλύψουμε το 1/10, 50.000 σακιά. Αν πετύχουμε στη διετία, στην τριετία, να παράξουμε 50.000 σακιά, πιστεύω και για το Δήμο και για μας θα είναι μια μεγάλη επιτυχία. Κύριε Τσιγαρίδα, έχετε το λόγο για την ερώτησή σας. Ναι, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο στην ερώτηση, γιατί με τον κύριο Χασάπη έχουμε μιλήσει πολλές φορές. Να του ευχαριστήσουμε για την παρουσία του σήμερα, για την ενημέρωση που γίνεται. Θα μείνω σε αυτό που είπε και ο Δήμαρχος, να μην κάνουμε εκτεταμένη συζήτηση. Ο κύριος Χασάπης είναι εδώ για αυτή τη διαχείριση των φυτικών υπολοιμάτων και που ξέρει πολύ καλά θα το κάνει και θα το κάνει, πιστεύω. Εγώ ήθελα να ρωτήσω, κύριε Χασάπη, στο χώρο τον οποίο είστε αυτή τη στιγμή στη Φώκια, θα υπάρχει δυνατότητα να λειτουργήσει και σαν πράσινο σημείο? Θα είναι πρόβλημα, δεν θα είναι? Ή αυτό θα βγει, πιστεύετε, από το τοπικό σχέδιο διαχείρισης η πρόταση? Γιατί και εμείς λέγαμε από εξ αρχής ότι πρέπει η πρώτη κίνηση να γίνει για τα πράσινα σημεία. Τώρα έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που περιμένουμε από το τοπικό σχέδιο διαχείρισης, και έγινε και η άποψή μου αυτή, για να καθορίσουν τα πράσινα σημεία εδώ που φτάσαμε. Πιστεύετε στον χώρο αυτό θα μπορεί να λειτουργήσει κανονικά και το κλάδος ο δικός σας που θέλετε για τα υπολείμματα και το πράσινο σημείο? Καταρχήν, ο χώρος ο δικός μας, κύριε Τσιγαρίδα, δεν είναι πράσινο σημείο. Είναι χώρος παραγωγής εδαφοβελτιωτικών. Σίγουρα κοντά μας τα πράσινα σημεία έχουν μια δομή και μια περιγραφή η οποία είναι γνωστή. Έχει αρκετό χώρο εκεί γύρω, ώστε να μπορεί να υπάρξει πράσινο σημείο. Δεν είμαι εκείνος που θα το προτείνω, διότι δεν είναι μέσα στην σύμβαση που έχουμε βάλει. Αλλά θα είμαι υπέρ αν έρθει κάποιος και να βοηθήσω την εφαρμογή και να γίνει πράσινο σημείο. Εντάξει, κατανοητός. Κυρία Γαλανοπούλου. Τελικά έχω καλυφθεί για την ερώτηση. Μια μικρή τοποθέτηση όταν θα χρειάζεται.
Ωραία. Πριν προχωρήσουμε στις τοποθετήσεις. Θα τελειώσω, κυρία Ράπτη. Μπορώ να μιλήσω και εγώ. Έχω κάνει αυτό για ερώτηση, κυρία Ράπτη. Ναι, ναι, να συνεχίσει ο κύριος Χασάπης αυτό που θέλει να πει. Στην πρώτη φάση, κυρία Πρόεδρε. Μία ερώτηση και εγώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρία Ράπτη, εγώ ακούγομαι. Ωραία. Ακούγεστε, κυρία Παπαδογιώρη, σας έχω ακούσει όλους. Να ολοκληρώσω ο κύριος Χασάπης και θα σας δώσω το λόγο. Κύριε, όπως γίνεται, ευχαριστώ. Όπως έχει καταγραφεί, στην πρώτη φάση πρέπει άμεσα να γίνει μια συγκρότηση εφταμελούς ομάδας παρακολούθησης του έργου. Αποτελούμενος από στελέχη του Δήμου, είναι ευκαιρία σήμερα, τα τέσσερα είναι στελέχη του Δήμου αιρετή, να μπορέσουν να οριστούν. Και οι άλλοι τρεις, για να τελειώσω, οι άλλοι τρεις είναι ο επιστημονικός υπεύθυνος εγώ και δύο ενεργοί πολίτες από την ομάδα των πολιτών που παρακολουθεί έντονα και συμμετέχει σε όλη αυτή, συμμετέχει ενεργά, ακόμη και εργαζόμενοι, να μας βοηθήσει να κάνουμε αυτό το έργο. Λοιπόν, έχουμε τρεις που έχουμε ήδη κάνει, που έχουμε βάλει και θέλουμε τέσσερις από το Δήμο που να είναι η ομάδα παρακολούθησης για να γίνεται άμεση ενημέρωση των ενεργειών που κάνουμε. Μην ερχόμαστε πάντα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ακούω και τις ερωτήσεις. Ωραία. Πριν δώσω το λόγο στον επόμενο μιλητή για να ρωτήσει, να πω ότι κατά τη διάρκεια της ενημέρωσης του κυρίου Χασάπη προσήλθανε ο κύριος Μπούτσης, ο κύριος Κουλόπουλος, ο κύριος Χαρίτος, ο κύριος Ακούσογλου, ο κύριος Μπουκουβάλας. Δεν νομίζω ότι είναι κάποιος άλλος. Είναι πέντε αυτοί. Είναι εκείνοι που προσήλθαν κατά τη διάρκεια, δεν είναι εκείνοι που προσήλθαν. Συγχωρείτε, νόμιζα. Ωραία. Να συνεχίσουμε με τις ερωτήσεις. Κύριε Τσαλικίδη, έχετε τον λόγο. Ναι, καλησπέρα και ευχαριστώ και χαιρετίζω και τον κύριο Χασάπη για την παρουσία του και για την εισήγησή του. Για μένα είναι πάρα πολλά τα ερωτήματα τα οποία προκύπτουν. Αν και κάποια τέθηκαν ή κάποια αναφέρθησαν, υπάρχουν νομίζω πολλά προβλήματα, πολλά ερωτήματα που μπαίνουν. Παραδείγματος χάρη, θέλω να ξεκινήσω και να πω το εξής. Κύριε Χασάπη, το είπατε, αλλά θέλω να βοηθήσω νομίζω να υποθεί ακόμα πιο ξεκάθαρα. Εάν μπορεί στον ίδιο χώρο στον οποίο θα γίνει αυτό το πιλωτικό πρόγραμμα, αυτή η προσωρινή αναπόθηση και διαχείριση κλαδεμάτων με στόχο την παραγωγή και τη διάθεση του εδαφοβελτιωτικού, αν είναι εφικτό και είναι καλό και είναι ανεκτό από εσάς να υπάρχουν άλλου είδους απορρίμματα εκτός από πράσινα. Το πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι και ο Δήμαρχος είπε ότι εδώ γίνεται μια πολύ μεγάλη προσπάθεια για να διαχειριστούμε τα κλαδέματά μας, που αυτά είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι των απορριμμάτων και συμφωνώ. Εσείς είπατε ότι για να λειτουργήσει η μονάδα αυτή στην Παλαιά Φώκια χρειάζεστε 200 με 300 κυβικά κλαδεμάτων και το ερώτημά μου είναι τι θα γίνουν με τα υπόλοιπα κλαδέματα του Δήμου. Διότι εδώ υπάρχει μια απόφαση του Κοινοτικού Συμβουλίου Παλαιάς Φώκιας που ομόφωνη απόφαση, η οποία λέει ότι συμφωνεί να γίνει μέσα στον χώρο της παλιάς κομματερής αυτό το πράσινο, αυτό μάλλον το σημείο για τη διαχείριση των πράσινων κλαδεμάτων της κοινότητας Παλαιάς Φώκιας και μόνο, αλλά είδαμε ότι στην πράξη αυτό το οποίο έγινε ήταν κάτι άλλο. Άρα λοιπόν το πρώτο ερώτημα είναι πώς θα δεσμεύσετε και πώς θα ελέγξετε εσείς ότι αυτή η διαχείριση στην Παλαιά Φώκια δεν θα συγκεντρώσει και άλλου είδους απορρίμματα εκτός από τα πράσινα. Εγώ δεν μπαίνω στη διαδικασία να πω αν είναι σύμμικτα ή ογκώδη, γιατί είναι όλα μαζί και κανείς δεν μπορεί να τα ελέγξει, άλλωστε εκεί είναι και μπορούμε να τα δούμε. Και το δεύτερο, τι θα γίνει με τα υπόλοιπα πράσινα απορρίμματα, διότι υπάρχει ανησυχία. Εμείς έχουμε πάρει μια απόφαση για τα δικά μας απορρίμματα. Αν δεν υπάρχει άλλη λύση για το υπόλοιπο πολύ μεγάλο ποσοστό που έχει ο Δήμος πράσινα απορρίμματα, πού θα διαχειριστούν αυτά τα απορρίμματα και με ποιο τρόπο. Και τέλος, το είπατε, αν θα προκύψει από τη δικιά σας μελέτη κάποια πρόταση για ανακατανομή κάδων, η οποία για μας θα είναι πολύ χρήσιμη, μιας και έχουμε πολλά αιτήματα για τοποθέτηση κάδων, με πολλές αντιδράσεις, με πολλές προτάσεις. Και όταν είσαι εφοδιασμένος με μια περιστατωμένη μελέτη, αυτό είναι πολύ καλό για να μπορείς να εφαρμόσεις και να πάρεις την όποια απόφαση. Και απλώς να θυμίσω ότι η κουβέντα για το πράσινο σημείο στην κοινότητα Παλαιάς Φώκιας θα πρέπει να περάσει πρώτα από το Κοινοτικό Συμβούλιο Παλαιάς Φώκιας, το οποίο δεν έχει λάβει καμία απόφαση ούτε για το σημείο της κομματερής, ούτε για πουθενά αλλού. Ευχαριστώ πολύ. Να ξεκινήσω από το τελευταίο.
το οποίο μου είπατε αν μπορώ να προτείνω. Εγώ θα έρθω καταρχήν, όπως είπα πριν, σύντομα, και θέλω να το συζητήσουμε να με καλέσετε, στο Κοινοτικό Συμβούλιο της Παλαιάς Φώκιας. Και σε όλα τα κοινοτικά. Και σε όλα τα υπόλοιπα. Αλλά μπορεί να ξεκινήσουμε να προηγηθεί. Με χαρά, εκεί, με χαρά θα σας δεχτούμε. Άλλωστε ξέρετε ότι και συχνά μιλάμε και από την πρώτη απόφαση. Εύκολο, το πιο εύκολο είναι να έρθω εκεί που κατοικώ. Ωραία. Και είσαστε και σύμβουλος της κοινότητας. Κύριε Τσαλικίδη, να ολοκληρώσω λίγο, κύριο Σπασάκη. Εγώ ξέρω από αυτό που δήλωσε ο Δήμαρχος και οι αντιδήμαρχοι ότι στην τοποθεσία της παλιάς κομματερής δεν γίνεται αναπόθεση αλλά μεταφόρτωση. Αυτό ήταν η δέσμευση από όλους όταν συζητήθηκε ο συγκεκριμένο παρόν. Μεταφόρτωση σημαίνει τα φέρνω, μειώνω τον όγκο σε μία μέρα, δύο μέρες και τα παίρνω πίσω. Έχω μείνει σε αυτό. Εάν τώρα για τα κλαδέματα, για καθαρά κλαδέματα, δεν έχω διαπιστώσει γιατί δεν έχω πάει και δεν είχα ενδιαφέρον να πάω μέχρι να ξεκινήσω, όπως σας είπα τον άλλο μήνα, την εγκατάσταση που προβλέπεται για να ξεκινήσουμε, το λέει μέσα, το χώρο, γιατί πρέπει να φέρουμε και υλικά, πρέπει να φέρουμε να δουλέψει ο πρωτοδεμαχιστής, πρέπει να φέρουμε και ένα δεύτερο που θα μειώσει τον όγκο. Έχουμε κάποιες εγκαταστάσεις που πρέπει να κάνουμε εκεί, ώστε να εγκατασταθούμε. Εάν κατά τη διάρκεια της πιλωτικής εφαρμογής, που την μετράμε σε καθημερινή βάση με δύο παραμέτρους και σε εβδομαδιαία για άλλες έξι, διαπιστώσουμε μόλυνση, η οποία είναι εύκολα, και την αποδώσουμε βλέποντας κάτι, αν έρθει καταρχήν την ώρα που είμαστε εμείς εκεί, δεν θα είμαστε συνέχεια, έρθει ένα φορτηγό με ξύμικτα, θα προσπαθήσουμε, μιλώντας με τον αρμόδιο αντιδήμαρχο, να το εμποδίσουμε. Αν λοιπόν διαπιστώσουμε ότι, γι' αυτό θέλω και την Επιτροπή Παρακολούθησης και να είναι άνθρωποι αυτοδήμου, να συνεργαστούμε ώστε να αποφύγουμε επιμολύνσεις. Οι επιμολύνσεις μεταφέρονται με τον αέρα. Δηλαδή, αν έρθεις ακόμη και σε 100 μέτρα εκεί που κάνουμε τις κομποστοποιήσεις, είμαστε απομονωμένοι. Και επειδή θα κάνουμε και μια δεύτερη κομποστοποίηση και είναι μικρή, με προϊόντα του καφέ κάδου, εκεί αυτό ακόμη είναι πιο πέρα. Και έχουμε έναν τρόπο να το αξιολογήσουμε, να το επεξεργαστούμε, ο οποίος είναι και πρωτότυπος και είναι και αποτελεσματικός. Πιστεύω ότι απάντησα. Δεν ξέρω αν... Και θα τα συζητήσουμε στο Συμβούλιο που μπορούμε να πούμε λεπτομέρειες για την παρουσία μας. Κύριε Τσαλικίδη. Ναι, εντάξει κύριε Βασάρη, σας περιμένω. Το λόγο έχει ο κύριος Χαρίτος. Ναι, κύριε Χασάπη, καλησπέρα σε όλους. Με ακούτε? Ναι. Ναι. Αναρωτιέμαι αν στο σχεδιασμό αυτών θα μπορούσαν να συμμετέχουν και τα σχολεία, γιατί ως γνωστόν όλα τα σχολεία έχουν κλαδέματα, έχουν δέντρα. Αν θα μπορούσαν να συμμετέχουν στην παραγωγή του εδαφοβελτιωτικού και τα σχολεία με τις αντίστοιχες περιβαλλοντικές ομάδες, θεωρώ ότι είναι απαραίτητο, το βάζω ως σκέψη και νομίζω ότι θα μπορέσει να βρεθεί μια φόρμουλα συνεργασίας ή στο χώρο που θα γίνει την απόθεση ή εφόσον τα σχολεία έχουν κάποιον ιδιαίτερο χώρο, σε χώρο του σχολείου. Πώς την βλέπετε την σκέψη αυτή, θα μπορούσε να τεχθεί? Κύριε Χαρίτο, στη δεύτερη φάση της μελέτης, έργου πάλι επιμένω ότι είναι για έργα, έχουμε προβλέψει να πάμε να κάνουμε ευρεία μετάδοση όλων των αποτελεσμάτων. Τα σχολεία είναι από τους πρώτους που θα φέρουμε τα αποτελέσματα. Μάλιστα θα προτείνουμε, γιατί έχουμε στόχο να προτείνουμε και μια μορφή οικιακής κομποστοποίησης, μια προκομποστοποίηση στα σχολεία. Δεν έχουν αρκετά κλαδέματα για να κάνουν ένα αποβλητικό εκεί, ώστε να μπορούμε να πάρουμε ένα υλικό που το οποίο να μεταφέρουμε. Έχουμε δράσει για τα σχολεία, τις οποίες θα τις αναφέρω στην πρώτη μου έκθεση. Δεν φαίνεσαι. Ωραία. Εντάξει, ευχαριστώ. Το λόγο έχει ο κύριος Μπουκουβάλας. Για πάτε, δεν φαίνεσαι. Start το βίντεο. Κύριε Μπουκουβάλα, θέλετε να μιλήσετε? Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τώρα κατάφερα να μπω, γιατί είχα ένα πρόβλημα με τη σύνδεση. Τώρα κατάφερα. Απλώς δεν θα χρειαστεί να μιλήσω τώρα. Να ακούτε. Ωραία. Το λόγο έχει η κυρία Παπαδογιώργη, η πρόεδρος κοινότητας Σερονίδας.
Δεν ακούγεται. Δεν ακούγεσαι, Άλκηστη, είσαι άνοιξε το μικρόφωνο. Εντάξει τώρα. Πάλι δεν ακούγεσαι, Άλκηστη. Το έχω ανοίξει. Τώρα είσαι εντάξει. Ήθελα να καλησπερίσω τον κύριο Χασάπη. Του είμαι πάρα πολύ που βρίσκεται κοντά μας με τις γνώσεις του. Απλά ήθελα να κάνω μια επισήμανση. Το ότι θεώρησα να βγάλω ανακοινώσεις ως πρόεδρος κοινότητας Σαρονίδας για τα ραντεβού της Σαρονίδας ήταν απλά η ενθύμηση από την κοινότητα του Δήμου που προέκυψε στις 4-5 του 2020 από τα αρμόδια τμήματα, οι αρμόδιες υπηρεσίες. Ήταν μια προτροπή προς τους κατοίκους να τηλεφωνάνε στις κοινότητες όταν βγάζουν τα ογκώδη, είτε τα κλαδέματά τους και σύμφωνα με τους κανόνες της πολιτικής προστασίας, να ενημερώνουν τις κοινότητες, ώστε να μπορούμε σε εύλογο χρονικό διάστημα να τα μαζεύουμε, να μην υπάρχει καμία καθυστέρηση, ούτε να μαζεύονται σε ποσότητα. Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ από εσάς. Θεωρώ ότι είναι ένα μικρό βήμα με τα ραντεβού. Από τον κόσμο. Βέβαια, δεν έχουμε τα μέσα ακριβώς αυτά για να μπορέσουμε να μάθει όλος ο κόσμος ή να αλλάξει την οτροπία για να μάθει ότι υπάρχει αυτός ο τρόπος μαζέματος που είναι, θεωρώ, σωστός. Και θα ήθελα να μας πείτε, ακριβώς να μας διευκρινίσετε και με τους λογαριασμούς όπως είπατε ή και με ποιο τρόπο μπορεί αυτή να αλλάξει η νοοτροπία και να πείσουμε τον κόσμο ακόμα παραπάνω πώς να αποθέτει τα κλαδέματα, τα ογκώδη, με ποιο τρόπο, να γνωρίζει τον τρόπο που πρέπει να γίνει για να κυλάνε όλα πιο ομαλά. Να μας το διευκρινίσετε ακόμα παραπάνω. Κύριε Παπαδεογιώργη, θα έρθω στην κοινότητά σας και θα πούμε λεπτομέρειες. Μια πρώτη επισήμανση είναι ότι αυτό που κάνατε είναι θετικό. Αλλά εγώ το θεωρώ συγκυριακό και δεν είναι αποτελεσματικό. Για μένα, καταρχήν, λέτε αλλαγή νοοτροπίας. Ασφαλώς και πρέπει να αλλάξει η νοοτροπία. Και δεν αλλάζει εύκολα. Αυτό είναι και το μεγάλο πρόβλημα. Όχι νοοτροπία μόνο στους πολίτες και στο Δήμο. Στις υπηρεσίες. Δεν έχουν. Το μοντέλο που εμείς να προτείνουμε, το οποίο είναι επιτυχημένο και θα το κοστολογήσουμε και θα το παρουσιάσουμε, δεν έχει τη σημερινή ανταπόκριση. Θα την έχει όμως, πιστεύουμε, μελλοντικά, γιατί είναι μονόδρομος. Σε λίγο ο Δήμαρχος το ξέρει. Το νέο σχέδιο προβλέπει ότι θα έχουμε πρόστιμα από κακή διαχείριση. Δηλαδή, δεν θα μπορούμε. Άκουγα και το θυμάμαι, ήταν τόσο φώναζε εκείνη την ημέρα ο Δήμαρχος Λιωσίων, ότι ξεχάστε το χιτά Λιωσίων. Ξεχάστε το. Αυτά μου έχουν εντυπωθεί και είναι γεγονότα. Λοιπόν, πρέπει να πάμε σε δράσεις ανακύκλωσης, πρέπει να πάμε σε καλύτερη διαχείριση, πρέπει να μην βγάζουμε τόσα πολλά απορρίμματα. Σας είπα ότι έρχονται και εισαγόμενα. Ξέρω από την Κερατέα ότι έρχονται και να αποθέτουν στην πρώτη χωματερή που βλέπουν κοντά μας, εκεί κοντά στον Αγία Πανταλεήμωνα. Δεν θέλω να σας τα πω, θα τα γράψω. Λοιπόν, θέλουμε να τα αποφύγουμε αυτά και να ξεκινήσουμε κάτι. Είναι στίγμα και για μένα, όχι σαν επιστήμονα μόνο, αλλά και σαν πολίτη της περιοχής. Είναι στίχημα να γίνει. Δεν θα γίνει άμεσα, αλλά πρέπει να ξεκινήσουν κάποια πράγματα. Θα πούμε τον τρόπο. Θα έρθω και στο. Πιστεύω να επικοινωνήσουμε και να με καλέσετε. Να έρθω στο μέσα σύντομα, αρχές Οκτωβρίου, να έρθω στο Κοινοτικό Συμβούλιο και να πούμε λεπτομέρειες. Επίσης, θέλω να κάνω και μια παρατήρηση. Αναφέρθηκα. Θέλω, αν μπορούμε σήμερα, να τελειώσουμε με την Επιτροπή, κυρία Πρόεδρε. Και το δεύτερο, εμείς έχουμε κάποια δεδομένα. Ο Δήμος δεν έχει τον απαραίτητο εξοπλισμό να κάνει αυτά που λέμε. Όμως μπορεί να το βρει εάν υπάρξουν έσοδα. Είναι αυτός ο δεύτερος τρόπος, γιατί λέει ο Δήμαρχος, δεν έχουμε έσοδα. Μπορούμε να είδατε που είπα ότι εμείς θα προτείνουμε δράσεις ανταποδοτικές. Αν υπάρχουν έσοδα, μπορούμε και ένα δεύτερο κλαδοδεμαχιστή να πάρουμε, γιατί σίγουρα ο πρώτος για να πάμε να κάνουμε 60.000 και να κάνουμε όλα τα κλαδέματα δεν γίνεται. Αυτός που έχουμε και λειτουργεί. Είναι για μια εφαρμογή, θα τη μετρήσουμε τώρα που θα πάμε και θα πούμε πόσο μπορεί να βγάζει αυτός για να μην έχουμε και επιδιώξεις, να μην έχουμε ότι θα κάνει όλα τα κλαδέματα του Δήμου. Δεν γίνεται. Το έχουμε πει αυτό το πράγμα. Όμως είναι χρήσιμος για ένα όγκο τον οποίο θα τον προσδιορίσουμε και είναι η πρώτη δουλειά που θα κάνουμε. Για να βοηθήσουμε και για να μην λέτε, εγώ το έχω πει, δεν είναι, μην λέμε εκφράσεις, είμαστε επαγγελματίες του χώρου και αυτά που λέμε τα έχουμε κάνει.
θα δείτε και τους συνεργάτες, θα τους γνωρίσετε, θα δείτε τα βιογραφικά τους. Είναι άνθρωποι που δουλεύουν στο αντικείμενο πάρα πολλά χρόνια και δουλεύουν επιτυχώς. Δεν το προτείνουμε δηλαδή το μοντέλο χωρίς τεκμηρίωση. Είμαστε σίγουροι γι' αυτό, κύριε Χασάπη, δεν αμφιβάλλει κανένας. Και εμένα μία ερώτηση έχετε, κυρία Καρούμπαλη. Ναι, ναι, ναι. Κάντε την ερώτησή σας και απλά μετά θα ήθελα να ρωτήσω εάν θέλετε να προχωρήσουμε στη συγκρότηση της Επιτροπής και να αλλάξουμε και τον τίτλο του θέματος. Κυρία Καρούμπαλη, την ερώτησή σας. Να κάνουμε και την τοποθέτησή μας, κυρία Πρόεδρε, πριν πείτε οτιδήποτε. Κυρία Καρούμπαλη. Ναι, ναι, ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Χασάπη, για την παρουσία σας σήμερα. Να σας απευθύνω και εγώ μία ερώτηση. Έχετε μία πρόχειρη εικόνα του τι έσοδα προσδοκάμε να έχουμε από αυτό το πιλωτικό πρόγραμμα ως Δήμος? Δηλαδή, ποια είναι, να το πω απλά, τα πλεονεκτήματα, τα ωφέλη που θα έχουμε και τα οικονομικά από αυτό. Διότι σας άκουσα στην αρχή, στη τοποθέτησή σας, να μιλάτε και για τον τρόπο διαχείρισης που θα πρέπει να έχουμε για τη συγκέντρωση γενικότερα, για τη διαχείριση και τη συγκέντρωση των σκουπιδιών. Και κάποιες από τις προτάσεις είναι να μπουν κάποιο κόστος για τους δημότες είτε για τους επισκέπτες, ανάλογα με τις προτάσεις βέβαια που θα έχετε και θα εξελιχθεί αυτή η ιστορία σιγά σιγά. Να ρωτήσω αν υπάρχει λοιπόν κάποιο προσδόκιμο κέρδος από όλη αυτή την ιστορία. Να έχουμε έτσι μια πολύ πρόχειρη εικόνα για όλο αυτό. Κυρία Καρούμπαλη, καταρχήν αυτό θα απαντηθεί κατά τη διάρκεια της σύμβασης γενικά για όλο το Δήμο, για όλες τις δράσεις. Όμως έχω ήδη μία γραμμένη στη σύμβαση ότι το εδαφοβελτιωτικό έχει ελάχιστη εμπορική αξία, όπως αναφέρω εδώ, μια στιγμή να το βρω, ελάχιστη εμπορική αξία, 6.750 ευρώ. Άρα να ένα πρώτο νούμερο. Αυτό πρέπει να αφαιρεθούν, θα αφαιρεθούν από τη σημερινή διαχείριση για αυτό τον όγκο των κλαδεμάτων. Να μια πρώτη μελέτη που είναι εύκολη, εμείς θα την κάνουμε σε μια μέρα. Όταν κάνουμε τη διαχείριση και παράξουμε τους ίδιους σάκους, αυτή είναι η εμπορική τους αξία. Τώρα, αν θα την πάρουμε, αυτή πρέπει να αφαιρεθεί από το σημερινό τρόπο διαχείρισης. Έχει όφελος ο Δήμος. Τέτοιοι υπολογισμοί που είναι πρακτικοί και εφαρμόσιμοι γίνονται σε όλα. Και ο Δήμος τους πουλάει. Ο Δήμος Βάρης Βόλας Βελιαμές πουλάει το ενταφοβητικό σύμβολο. Καταλαβαίνετε. Αυτό είναι το μόνο νούμερο που μπορώ να δώσω σήμερα. Άλλα νούμερα δεν μπορώ να δώσω. Δεν είμαι έτοιμος. Ευχαριστώ πολύ. Καταλαβαίνω. Μια πρόχειρη, απλά ξέρετε, εικόνα. Δεν θέλω να δίνω πρόχειρα νούμερα, κυρία Καρούμπαλη. Γιατί διαψεύδονται και έχω την ευθύνη να είμαι σαφής. Θα τα δώσω τα νούμερα κατά τη διάρκεια της μελέτης και πριν, στο τέλος είναι η τελική έκθεση που εκεί θα είναι γραμμένα αναλυτικά. Αλλά μπορώ να δώσω και διάρκεια κάποια νούμερα για τις δράσεις που θα έχουμε βάλει μπροστά. Γιατί οι δράσεις, εμείς θα τις υποδείξουμε. Οι δράσεις δεν αφορούν εμάς μόνο, αφορούν και το Δήμο και τους δημότες και τις υπηρεσίες του Δήμου. Αν κάτι δεν γίνει, δεν μπορούμε να πούμε να μας είπε αυτό το νούμερο και δεν έγινε. Δεν είναι έτσι. Σωστά. Δεν θα σας δώσω άλλα νούμερα. Σας είπα γιατί αυτό το ελέγχουμε σχεδόν 100% να γίνει. Είναι το πιο εύκολο για μας, το εδαφοβελτιωτικό. Ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Εγώ έχω, κυρία Πρόεδρε, μία ερώτηση ακόμα. Πείτε μας. Εγώ έχω άλλη ερώτηση. Άκουσα τώρα από τον κύριο Χασάπη να αποτιμά το κόστος, μάλλον την αξία των εδαφοβελτιωτικών. Η ερώτησή μου είναι ότι τα εδαφοβελτιωτικά αυτά θα τα διαθέσουμε στην αγορά, θα τα πουλήσουμε? Αυτή είναι μία ερώτηση. Και επειδή άκουσα πριν να αναφέρεται και σε ένα διαφορετικό αποτέλεσμα λίπασμα, να το πούμε έτσι, όπου θα βγει από τους καφέ κάδους, επειδή δεν τους έχω δει, ούτε το καφέ απορριμματοφόρο, έχουν τοποθετηθεί οι καφέ κάδοι που παραδόθηκαν από τον Δήμο στις αρχές του καλοκαιριού. Τότε εμένα αν έχουν τοποθετηθεί. Εγώ, όταν ερωτήθηκα στους καφέ κάδους, επίσης είπαμε ότι θα χρησιμοποιήσουμε κάποιους για να μαζέψουμε από επιχειρήσεις που έχουμε ήδη βρει, ώστε να κάνουμε μια μικρή πιλωτική εφαρμογή για να παράξουμε και μια μικρή ποσότητα ενταφοβελτιωτικού, το οποίο είναι σχετικά δύσκολο από τα κλαδέματα και οργανικά υπολείμματα. Το οποίο το έχουμε κάνει και αυτό στο Δήμο.
ότι η χρήση των καφέ κάδων εξαρτάται και πού θα πηγαίνουν. Ακούστε κάτι, οι καφέ κάδοι δεν είναι εύκολη διαχείριση. Μπορεί να δόθηκαν από την περιφέρεια, αλλά κατά την άποψή μου δόθηκαν με έναν τρόπο ο οποίος δεν ήταν πλήρης. Δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω. Δηλαδή, όταν δίνεις καφέ κάδους, πρέπει να υποδεικνύεις πώς θα μπαίνουν, πώς θα διατηρείται το περιεχόμενο των καφέ κάδων, που είναι σημαντικό πρόβλημα. Εμείς το λύσαμε με διάφορους τρόπους στο Δήμο 3Β και περάσανε 2 χρόνια για να έχουμε καλό υλικό. 2 χρόνια, κύριε Σοφρόνη, επανειλημμένων προσπαθειών. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχουν μοιραστεί 80, 70, 80 κάδι. Μετράει πάρα πολύ τι θα βάζεις μέσα, πώς θα διατηρείται αυτό, γιατί δεν είναι τα κλαδέματα το ίδιο πράγμα. Όταν βάλεις το καλοκαίρι το περιεχόμενο του καφέ κάδου, πρέπει να συλλέγεται μέρα παραμέρα. Πώς θα συλλεχθεί? Ένα απορριμματοφόρο το οποίο δεν επαρκεί γι' αυτό? Θέλει μικρά απορριμματοφόρα. Ήτανε, σας είπα, μη πλήρης η τοποθέτηση. Επίσης, πού θα πηγαίνει το περιεχόμενο του καφέ κάδου? Ποιος θα το παραλαμβάνει? Ποιος θα ελέγχει την ποιότητα? Και τι θα γίνεται? Έχετε κάτι υπόψη σας το εξής? Ότι μιλάνε όλοι για ανακυκλώσεις. Ανακύκλωση, γιατί στα πλαίσια ανακυκλώσεων γίνεται αυτό. Ανακύκλωση σημαίνει ότι βγαίνει ένα προϊόν με προστιθέμενη αξία. Αυτή τη στιγμή ανακυκλώσεις στην Ελλάδα και ο καφέ κάδων και οτιδήποτε δεν είναι ανακυκλώσεις. Δεν καταγράφονται, γιατί πηγαίνουν και θάβονται στο χυτά. Τέτοιου είδους ανακύκλωση εμείς είμαστε απ' έξω και την καταδικάζουμε. Άρα λοιπόν η καφέ κάδη είναι ένα πρόβλημα. Εγώ θα βοηθήσω το Δήμο, έστω και ένα μέρος, να πάει σε εμάς μικρό και θα δώσω και τις οδηγίες που είναι και θέμα και του επικοινωνού μαζί με αυτόν που θα επικοινωνήσει, θα είμαστε συνεργάτες. Γιατί επιστήμονες θα είναι και εκείνοι, πώς θα μπορέσουν να αξιοποιηθούν. Γιατί έχει ευθύνη, δεν έχει ευθύνη μόνο που τους παίρνει η περιφέρεια, έχει ευθύνη και ο Δήμος τη δίνει για να ανακύκλωση, γιατί θα καταγραφεί το αποτέλεσμα στο Δήμο. Σας λέω και ένα νούμερο. Εμείς στο Δήμο 3Β έχουμε φτάσει την ανακύκλωση στο 30%, είμαστε πρώτοι στην Ελλάδα. Πιστεύω αυτό να το πετύχω. Κάναμε όμως 4 χρόνια να το πετύχω. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν έγινε τόσο απλά. Είχαμε διάφορες συγκρούσεις. Εγώ δεν είμαι αρεστός σε πολλούς δημοτικούς συμβούλους του Δήμου, διότι επενέβαινα. Όμως ήμασταν αποτελεσματικοί. Αυτό λέει και ο Δήμαρχος. Μπορεί να είναι περίεργος, αλλά είναι αποτελεσματικός. Τι να κάνουμε, να τον ανεχθούμε. Κύριε Κολοκοτρώνη, έχετε το λόγο για την ερώτησή σας. Κυρία Πρόεδρε, δεν μου απάντησε ο κύριος Σασάπη. Το ευαποβελτιωτικό θα απολυθεί. Αν θα απολυθεί. Είναι θέμα, εμείς θα το παραδώσουμε στο Δήμο και θα προτείνουμε τη διαχείρισή του και την εφαρμογή του. Και το αντάλλαγμα μπορεί να πάρει βάσει της αξίας του. Από εκεί πέρα, αν έχει ο Δήμος τη δυνατότητα αν θέλει να το πουλήσει, μπορεί με τη μενομοτική. Δεν μπορούμε εμείς να το πουλήσουμε σαν πανεπιστήμιο. Το πουλήσει ο Δήμος μέσω μιας εταιρείας που μπορεί να πουλήσει. Εκεί σας λέω κάτι πρόσθετο. Εμείς θα το βοηθήσουμε και εμπορικά, διότι θα του δώσουμε τη δυνατότητα να πάρει πιστοποίηση για χρήση στη βιολογική γεωργία, που είναι πολύ δύσκολο να την πάρει προϊόντα, να είναι κατάλληλα για τη βιολογική γεωργία. Καταλαβαίνετε, αυτό δίνει μια αύξηση της αξίας του. Άλλωστε και εσείς είστε χρήστης. Δεν ξέρω τι αντάλλαγμα θα σας ζητήσουμε, κύριε Σοφρόνη. Θα το δούμε στην πράξη. Είναι, ναι. Θα βρούμε όμως τη λύση. Θα το βρούμε το αντάλλαγμα από εσάς. Ωραία. Ξέρω πως είστε γενναιόδωρος. Δεν θα απαντήσω τώρα. Κύριε Κολοκοτρώνη, έχετε το λόγο για την ερώτησή σας. Κύριε Χασάπη, ήθελα να σας ρωτήσω, αν θυμάστε, στη συγκέντρωση που έγινε στην κοινότητα της Παλαιάς Φωκαίας, είχε πει ο κύριος Μπούτσης ότι το χώρο το οποίο χρησιμοποιούμε αυτή τη στιγμή για να αποθέτουμε και τα σύμμικτα, και γιατί τα αποθέτουμε τα σύμμικτα εκεί, διότι είπε ότι αν τα χωρίζουμε τα σύμμικτα, τα κλαδιά, τα χωρίζουμε στον τόπο από όπου τα μαζεύουμε, είναι πάρα πολύ δύσκολο και κολλησιεργούμε. Έχετε λάβει υπόψη, γιατί είπατε εσείς ότι θέλω μόνο κλαδιά σε εκείνο το χώρο, ότι ο κύριος Μπούτσης είναι δύσκολο να κάνει αυτό το χωρισμό εάν δεν πάει στο χώρο που βρίσκονται αυτή τη στιγμή τώρα? Το έχετε λάβει αυτό υπόψη σας? Κύριε Κολοκοτρώνη, δεν έγινε αυτή η συζήτηση, όπως λέτε. Εγώ είπα ότι σύμμικτα δεν πηγαίνουν εκεί και με διαβεβαίωσε ότι δεν πηγαίνουν σύμμικτα. Εσείς λέτε ότι
Δεν συζητιέται το θέμα των συμμίχτων για τη χωματερή και πιστεύω ότι δεν πηγαίνουν συμμίχτα. Μπορεί να πηγαίνουν ογκώδη, μπορεί να πηγαίνουν μπάζα, αλλά για σύμμιχτα. Ογκώδη. Μην μπερδεύετε. Τα σύμμιχτα είναι όλα τα απορρίμματα όπω βγαίνουν από τα κάτω. Ογκώδη, όχι συμμίχτα, λάθο. Συνεχίζεται. Ογκώδη είναι διαφορετικά. Τα ογκώδη είναι μπάζα. Δεν δημιουργούν μολύνσει και είναι μόνο ρηπάνσει. Άλλο η ρήπανση και άλλο η μόλυνση. Ωραία. Σύμμυκτα είναι και μόλυνση. Άρα το αλλάζουμε. Λέτε για το χωρισμό μπάζα. Θα το κάνετε εσείς. Μπάζα, λοιπόν, η πληροφορία είναι ότι πηγαίνουν, δεν εναποτίθονται, πηγαίνουν προσωρινά και παίρνουν. Αυτή την πληροφορία είχα και εκεί μένω. Εμένα το μπάζο δεν είναι χρήσιμο υλικό, άλλωστε είναι εύκολη. Σας είπα, θα προτείνουμε πώς θα πηγαίνει για να μην ενοχλεί κιόλας. Λοιπόν, αφήστε τα σύμμυκτα απ' έξω. Δεν υπόθηκε ποτέ ότι θα υπάρχουν σύμμυκτα εκεί και μάλιστα έγινε θέμα ότι στα σύμμυκτα υπάρχει και ποινικός κολασμός όποιος πηγαίνει σύμμυκτα σε μέρος που δεν είναι αδειοδοτημένο για σύμμυκτα. Δεν μου φαίνεται πως παίρνει αυτό το ρίσκο ο κ. Μπούτσης. Υπάρχει άλλη ερώτηση. Τοποθετήσεις εκτός από την κυρία Γαλανοπούλου που μου έχει αναφέρει ήδη ότι θέλει να κάνει. Υπάρχει άλλος. Και εγώ θα ήθελα, κύριε Πρόεδρε. Και εγώ, κυρία Πρόεδρε. Ο κύριος Τσιγαρίδας, ο κύριος Σοφρόνης. Κύριε Χαρίτο, θέλετε να τοποθετηθείτε? Ρωτάω γιατί βλέπω το χεράκι. Θα το κατεβάσω, όχι προς το παρόν. Okay. Κύριε Σοφρόνη, κύριε Τσιγαρίδα και κυρία Γαλανοπούλου, θα ήθελα επίσης, αν έχετε την καλοσύνη στην τοποθέτησή σας, να μου απαντήσετε και αν θέλετε να κάνουμε και τη συγκρότηση της Επιτροπής και να αλλάξουμε το θέμα του σημερινής ανάλαξης. Συγγνώμη, Πρόεδρε, και εγώ τοποθέτηση. Και εγώ θα ήθελα τοποθέτηση. Ευχαριστώ. Κύριε Σοφρόνη, έχετε το λόγο. Ναι, κυρία Πρόεδρε, πολύ σύντομα, διότι δεν θέλω να επεκταθούμε γενικότερα στο θέμα της διαχείρισης απορριμμάτων, δεδομένου ότι είναι ένα θέμα που τυρανάει πολλούς δήμους και μόνιμα μας τυρανάει και πόσο μάλλον μετά από ένα καλοκαίρι στο οποίο ούτως ή άλλως έχουν χίλιο υποθεί και νομίζω πως και οι ίδιοι πολίτες το έχουν αναδείξει ότι ήταν ασφιχτική η κατάσταση και πάρα πολύ κακή εικόνα του Δήμου μας. Να πω στον αγαπητό φίλο τον Τίνο τον Χασάπη, μιας και η είσοδος του παλιού χαδά της παλιάς χωματερής, αποκατεστημένης χωματερής της παλιάς Φώκιας, απέχει, Τίνο μου, από το σπίτι σου 300-400 μέτρα. Κάνε μια βόλτα, έχει αξία να δεις την εικόνα που υπάρχει αυτή τη στιγμή, όπου πραγματικά πιστεύω ότι πρέπει να αλλάξει αυτή η εικόνα για να μπορέσει να γίνει εκεί όλη αυτή η πολύ σημαντική προσπάθεια που θέλετε να κάνετε. Δεν θα πω κάτι άλλο. Ούτως ή άλλως έχω βγάλει και ένα δελτίο τύπου με φωτογραφίες που μιλούν από μόνες. Νομίζω πως τα λόγια είναι περιττά. Θα δεις μία μικρογραφή. Όχι του ΕΜΑΝ, της μονάδας ανακύκλωσης, του ΧΙΤΑ της Φυλής. Από εκεί και πέρα, επειδή έγινε μία αναφορά στα έσοδα, να τονίσουμε αυτή τη στιγμή ότι με τις δηλώσεις των τετραγωνικών που έχει δύο νόμος αυτή τη στιγμή και δηλώνονται τα τετραγωνικά των κατοικιών τα πραγματικά χωρίς πρόστιμο. Ο Δήμος Σαλονικού, αν δεν απατώμε από τα δημοσιεύματα που έχω δει, έχει μία αύξηση της τάξης του 40%, αν δεν κάνω λάθος, ως προς το ποσοστό. Τέλος πάντων, είμαστε από τους πρωτοπόρους με πάρα πολύ μεγάλη αύξηση στα τετραγωνικά στο Δήμο μας. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι μας δίνει και μία τεράστια αύξηση στα έσοδα που μπορούμε μέρος τουλάχιστον αυτής της αύξησης να το αξιοποιήσουμε για να μπορέσουμε να έχουμε όλα τα απαραίτητα εργαλεία. Οπότε, ως προς αυτό το σκέλος, θα είμαστε ακόμη πιο πλούσιος Δήμος και θα μπορέσουμε να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια και να προμηθευτούμε όλα τον απαραίτητο εξοπλισμό για να πετύχουμε τους σκοπούς μας. Η Καφέ Κάδη, από όσο γνωρίζω αυτή τη στιγμή, δεν έχουν τοποθετηθεί. Αντιθέτως, έχω δει πάρα πολλούς δήμους και δεδομένου ότι επισκέπτομαι συχνά πυκνά την μονάδα ανακύκλωσης της Φυλής, γιατί ήμουν και έτσι για τους συναδέλφους και πρόεδρος της Επιτροπής Παραλαβής της μηνιαίας λειτουργίας από την ανάδοχο εταιρεία που είχε αναλάβει τη λειτουργία της. Έχω δει ότι υπάρχει ένας ξεχωριστός χώρος στον οποίο έρχονται οι καφέ κάδοι με τα καφέ απορριμματοφόρα
από πολλούς δήμους, τους οποίους ήδη έχουν διατεθεί και έχουν τοποθετηθεί. Και πραγματικά θεωρώ πως θα μπορούσαν οι καφέ Κάδη, τουλάχιστον στις επιχειρήσεις εστίασης περιοχής, μιας και εκεί υπάρχει πολύ παραγόμενο υπόλοιμα της ποιότητας η οποία απαιτείται, διότι ήταν σωστή η επισήμανση του κ. Χασάπη ότι δεν μπορεί να είναι οτιδήποτε μέσα στους καφέ κάδους, οποιοδήποτε τύπου απόρριμα, αλλά θέλουμε καθαρά οργανικά. Θα μπορούσε λοιπόν να έχει δώσει μεγάλες ποσότητες, οι οποίες θα πήγαιναν για ανακύκλωση. Ενώ εμείς φέτος το καλοκαίρι ασφικτιούσαμε μαζί με αυτές τις ποσότητες τους συμβατικούς κάδους, είτε στους κάδους τους μπλε της ανακύκλωσης, όπου ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι ενώ έχουμε πολλούς συμπολίτες μας οι οποίοι έχουν τη διάθεση και προβαίνουν σε κάθε ενέργεια να κάνουν ανακύκλωση, υπάρχει και εκείνος ο οποίος ή δεν γνωρίζει ή δεν ενδιαφέρεται να μάθει και πάει και ρίχνει τα κλασικά οικιακά του απορρίμματα μέσα στον κάδο της ανακύκλωσης, με αποτέλεσμα να καταστρέφει και την προσπάθεια όλων των υπολείπων που έχουν ρίξει ανακύκλωση μέχρι εκείνη τη στιγμή. Θεωρώ λοιπόν πως καλώς γίνεται αυτή τη στιγμή αυτή η προσπάθεια, έστω και ξεκινώντας ένα χρόνο μετά από την ανάληψη των καθηκόντων της νέας Δημοτικής Αρχής. Ωστόσο, πρέπει να καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια και να ευαισθητοποιήσουμε τους συμπολίτες μας, αλλά και να δείξουμε από την πλευρά του Δήμου ότι υπάρχει μια οργάνωση, μια δομή. Αυτή τη στιγμή η εικόνα που υπάρχει έξω είναι ότι έχει χαθεί η αξιοπιστία των πολιτών, δεδομένου ότι η διοίκηση δική μας, κατά τα λεγόμενα της σημερινής διοίκησης, κατά την προεκλογική περίοδο, δεν τα πήγε καθόλου καλά στη διαχείριση των απορριμμάτων και γι' αυτό ζητούσατε, αγαπητοί διοικούντες, σήμερα την στήριξη των συμπολιτών μας, γιατί έχετε σχέδιο για τα απορρίμματα και γιατί είστε έτοιμοι να κάνετε μια καλύτερη δουλειά. Να πω την αλήθεια, μετά την 1η Σεπτέμβρη και εγώ περίμενα να δω αυτή την καλύτερη δουλειά, να δω τι είναι αυτό που δεν μπορούσαμε να κάνουμε εμείς και το είχατε εσείς έτοιμο και θα χαιρόμουν να το έβλεπα. Και το λέω ειλικρινά, δεν το λέω ηρωνικά. Θα χαιρόμουν να το έβλεπα, διότι ο στόχος όλων μας είναι η βελτίωση της καθημερινότητας του Δήμου μας. Δυστυχώς, ένα χρόνο μετά, βλέπουμε την κατάσταση να είναι τραγική και πολύ χειρότερη. Από εκεί και πέρα, για να κλείσω την τοποθέτησή μου, θεωρώ πως η επιτροπή αυτή πρέπει να μας εξηγηθεί και από τον κύριο Χασάπη, που ζητάτε στο Δημοτικό Συμβούλιο να ψηφίσει σήμερα, διότι αυτό δεν το είχαμε σε καμία εισήγηση. Ωραία, μπορεί να είναι και με δική μου απόφαση, αν δεν είναι. Να κάνω προτάσεις φόρου. Η επιτροπή αυτή... Δεν γίνεται, Δημαρχή, με δική σου απόφαση. Γίνεται συγκρότηση επιτροπής από το Δημοτικό Συμβούλιο, κύριε Σοφόρου. Ό,τι θέλετε, ό,τι δεν υπάρχει. Λοιπόν, κυρία Πρόεδρε, θα θέλαμε να έχουμε μία εισήγηση και να τη μελετήσουμε τι είναι αυτό το οποίο θα κάνει, για να μπορέσουμε να δούμε κι εμείς από την πλευρά μας ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι που κρίνονται κατάλληλοι να την απαρτίζουν. Αυτά, ευχαριστώ πολύ. Κύριε Τσιγαρίδα, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Θα προσπαθήσω να είμαι πολύ σύντομος. Έχουμε σήμερα δύο δεδομένα. Έχουμε μία την εισήγηση την οποία μας έχετε στείλει, κυρία Πρόεδρε, που μιλάει για μια ενημέρωση από τον κύριο Χασάπη και ξέρει πολύ καλά την εκτίμηση που του έχω. Και το δεύτερο είναι ότι ο κύριος Χασάπης έχει μια σύμβαση με το Δήμο για συγκεκριμένο πράγμα να κάνει. Μέχρι εδώ δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανείς. Βλέπουμε όμως εναγωνίως αυτή τη στιγμή να συγκροτηθεί μια επιτροπή, να αλλάξει η εισήγηση και βλέπω ότι έρχεται εκ του πονηρού από το Δήμαρχο αυτό. Έρχεται εκ του πονηρού. Δεν ήρθα από τον Δήμαρχο, κύριε Τσιγαρίδα, ήρθα από τον κύριο Χασάπη. Συγγνώμη για την διακοπή. Ας προσέχει λοιπόν ο φίλος Μοντίνος, ο κ. Χασάπης, ας προσέχει λοιπόν να μην ακούει κάποιους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να περάσουν κάποια άλλα πράγματα. Έρχεται λοιπόν ο κ. Χασάπης και λέει: θέλουμε μια επιτροπή. Ωραία. Αυτή η επιτροπή, όπως είπε και ο κ. Σοφρόνης, συμφωνώ, τι θα κάνει. Ο κ. Χασάπης κάνει συγκεκριμένα πράγματα. Θα ελέγξει δηλαδή για τα εδαφοβελτιωτικά. Αυτό. Δεν θα κάνει κάτι άλλο. Θα έχει δηλαδή αυτό που κάνει για την κομποστοποίηση, αυτό θα κάνει η επιτροπή. Αυτή λοιπόν η επιτροπή, λοιπόν, εφόσον δεν έχει άλλο λόγο ο κ. Χασάπης, γιατί και για τα πράσινα σημεία δεν τον ρώτησα τυχαία αν θα είναι στοιχοματηρή στη Φώκια, αν μπορεί να γίνει. Από τη στιγμή που δεν είναι, είναι μια εισήγηση κάνει και λέει από την λόγω της επιστημονικής του κατάρτισης, λέει παιδιά, εγώ αυτό σκέφτομαι να κάνω ότι είναι καλύτερο και δεν το αμφισβητούμε. Αλλά εφόσον όμως από το Δήμο
δεν έχει ξεκαθαρίσει τι θέλει η Επιτροπή, τι θα κάνει ο Δήμος, ποιες είναι οι ενέργειες που έχει κάνει ο Δήμος ως τώρα. Θα έχει, το είπε και ο κύριος Τσαλικίδης την ίδια ερώτηση που έκανα και εγώ στον κύριο Χασάπη, σχετικά με τη χωματερή που γίνεται στη Φόγια. Και αναγνωρίζετε, κύριε Χασάπη, επειδή λέτε ότι δεν είχατε πάει, εκεί έχουν πάει σύμμικτα. Μπορεί να μην το ξέρετε εσείς, αλλά το ξέρουμε εμείς. Και γι' αυτό πήραν φωτιά εκεί πάνω. Έχουν πάει πάρα πολλά σύμμικτα. Δεν είναι μόνο τα ογκώδη που πήγαινε. Άρα λοιπόν, να έρθουμε σε μια επιτροπή, να συμμετέχουμε σε μια επιτροπή. Δεν είμαι αντίθετος, αλλά να συμμετέχω ως προς τι. Χωρίς πρόταση του Δήμου, χωρίς να υπάρχουν ούτε καθορισμένα πράσινα σημεία, το τι θα κάνει ο Δήμος. Να μπούμε δηλαδή σε μια επιτροπή, να μας πετάξει την ευθύνη αργότερα και να πει: ρε παιδιά, ορίστε, επιτροπή έχω εγώ εδώ πέρα. Δεν έχω ευθύνη. Εμείς θα έρθουμε με τις προτάσεις μας, να πούμε τι θέλουμε και ας μας πει πρώτα και ο Δήμαρχος ποιες είναι οι προτάσεις για να συγκροτηθεί αυτή η επιτροπή και τι θα κάνει. Δεν έχουμε ακόμα ενημέρωση για το τι θα γίνει, για το τι έχει γίνει για την αγορά του οικοπαίδου, που είναι για το κεντρικό πράσινο σημείο. Δεν ξέρει κανείς, ούτε η τεχνική υπηρεσία γνωρίζει, ούτε κανείς. Δεν έχουμε κάποια ενημέρωση ολοκληρωμένη για να μπούμε ότι ναι, να κάνουμε μια επιτροπή, να μπούμε, αλλά πρώτα έχουμε μια εισήγηση, έχουμε μια πρόταση. Εγώ βλέπω όμως μια αγωνιώδη προσπάθεια να περάσετε για την επιτροπή. Και αυτό το κρατάω σαν επιφύλαξη, κύριε Χασάπη. Και το λέω προσωπικά σε εσάς, γιατί ξέρω πως λειτουργεί ο Δήμαρχος. Ας προσέξουμε λίγο λοιπόν για αυτή την επιτροπή, το τι θέλει ο καθένας. Ας έρθει λοιπόν ο Δήμος να μας πει, ο Δήμαρχος, τι ακριβώς θέλει από αυτή την επιτροπή. Γιατί εσείς την επιτροπή τη ζητάτε εσείς. Άρα λοιπόν την επιτροπή μόνο και μόνο για την κοπωστοποίηση. Γιατί για τα άλλα δεν έχετε αρμοδιότητα να μας πείτε. Έχετε υπογράψει μια σύμβαση συγκεκριμένη. Και τίποτα άλλο. Τα υπόλοιπα θα έρθουν μέσω με το τοπικό σχέδιο διαχείρισης που θα γίνει η αναδιαμόρφωση. Τίποτα άλλο. Περιμένουμε. Εμείς δεν έχουμε δει τίποτα ακόμη. Ένα χρόνο τώρα δεν έχουμε δει κάτι ότι ξέρεις έχει γίνει μια ενέργεια προς αυτό το σημείο. Και εσείς ήρθατε εδώ μετά από πιέσεις ήρθατε και κατά ανάγκη. Και ευτυχώς ήρθατε για να κάνετε όμως συγκεκριμένα πράγματα, να το ξεκαθαρίζουμε. Κάνετε συγκεκριμένα πράγματα. Οι προτάσεις και οι σκέψεις σας είναι πολύ σωστές, ναι, και να τις ακούσουμε. Αλλά θα πρέπει να έρθουν όμως από κάποιο αρμόδιο όργανο να μας πει και ο Δήμος το τι θα κάνει. Δεν μας έχει πει τίποτα. Έρχεται εκ του πονηρού και αλλάζει την εισήγηση. Θέλει μάλλον να αλλάξει την εισήγηση για την επιτροπή. Όχι. Ας φέρει πρώτα λοιπόν τα σχέδια, ας φέρει τις προτάσεις και μετά εμείς είμαστε εδώ να συμμετάσχουμε ενεργά. Άρα λοιπόν εγώ δεν είμαι σύμφωνος για την επιτροπή αυτή. Έτσι όπως έρχεται. Κυρία Γαλανοπούλου, έχετε το λόγο. Ναι. Καταρχάς, πριν πω πάνω σε αυτά που είπε ο κύριος Μπουκουβάλας, αν μπορούσε να κλείσει το... Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω είναι το εξής, ότι όταν μιλάει κανείς για τη διαχείριση των απορριμμάτων, μια διαχείριση που θα συμφέρει το λαό, που σημαίνει ότι θα σέβεται περιβάλλον, υγεία, την τσέπη των εργαζομένων, καταλήγει ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει μέσα από ιδιώτες εργολάβους, μικρότερους ή μεγαλύτερους, ή και από λογικές κόστους ωφέλους. Για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτή η διαχείριση των απορριμμάτων να γίνεται από δημόσιο κρατικό φορέα που θα κατέχει μηχανήματα και θα εφαρμόζει αυτές τις πολιτικές μείωσης που ανέφερε και ο κύριος Χασάπης, δηλαδή τη μείωση της παραγωγής απορριμμάτων, τη διαλογή στην πηγή, την ανακύκλωση, την κομποστοποίηση. Εδώ τώρα, γιατί τα λέω αυτά, γιατί κοιτάξτε να δείτε, μια επιστημονική και τεχνική ομάδα, παρά τις καλές προθέσεις, θα έρθει να σκοντάψει στην πολιτική διαχείριση του όλου θέματος, που σχετίζεται άμεσα και με τη χρηματοδότηση. Ένα παράδειγμα να πω. Αναφέρθηκε και ο κύριος Χασάπης, κάποιες σκέψεις που υπάρχουν. Εγώ θα περιμένω να δω την πρώτη έκθεση που θα είναι τον Οκτώβρη, για να μπορούμε να έχουμε και πιο ολοκληρωμένη εικόνα των προτάσεων. Παρ' όλα αυτά, εγώ προσωπικά, κύριε Χασάπη, δεν συμφωνώ ότι οι επισκέπτες του Σαββατοκύριακου θα πρέπει να πληρώνουν ένα τίμημα οποιασδήποτε μορφής, όσο μικρό και να είναι, για το ότι ήρθαν να κάνουν ένα μπάνιο το καλοκαίρι. Οι παραλίες είναι δημόσιος πλούτος. Ανήκουν σε όλους. Φορολογούμαστε με ένα πολύ δυναμικό τρόπο από το κράτος για να έχουμε ορισμένες παροχές, δεν έχουμε τίποτα, πληρώνουμε πολύ περισσότερα από αυτά που έχουμε τελικά. Και στο κάτω-κάτω, ένας εργαζόμενος, ο οποίος ξεκινάει από την Αθήνα να κάνει ένα μπάνιο
Και για να βρει μια παραλία προσβάσιμη, να μην πάει στα κατσάβραχα. Θα πρέπει πέρα από ό,τι άλλο τον βάζουμε να πληρώνει, γιατί τώρα τελευταία τις παραλίες τις έχουμε προς ενοικίαση, θα τον βάζουμε να πληρώνει και πάρκινγκ. Με την ίδια λογική, και εγώ ως επισκέπτη στην Αθήνα, θα πρέπει να πληρώνω κάτι άλλο. Πληρώνουμε για τα σκουπίδια. Ήδη πληρώνουμε με διάφορους τρόπους. Μια παρατήρηση. Μια σκέψη, είπατε φυσικά. Και μια δεύτερη παρατήρηση, έτσι, που εμένα τουλάχιστον δεν με βρίσκει έτσι, σύμφωνη. Είναι το εξής. Το Εθνικό Σχέδιο Διαχείρισης Αποβλήτων, το οποίο είναι κάπου 725 σελίδες, έχει ένα συγκεκριμένο προσανατολισμό. Κυρίως προωθεί την καύση. Και, ακόμα και τα οργανικά απορρίμματα τα προωθεί με τη λογική της εκμετάλλευσής τους ενεργειακά και επομένως αυτό είναι αρνητικό από μόνο του. Προωθεί μονάδες επεξεργασίας σύμμικτων αποβλήτων, οι οποίες προωθούν καύση μήλης, εργοστάσια και έτσι με τον βιομηχανίες. Και ένα πολύ χαρακτηριστικό, εγώ έτσι λίγο που είχα διαβάσει γι' αυτό, από το συνολικό τζίρο για το νέο ΕΔΝΑ, μόλις το 4,3% προβλέπεται να διατεθεί για δίκτυο χωριστής συλλογής, δηλαδή για τον εξοπλισμό που υλοποιεί το συντριπτικό μέρος της ανακύκλωσης με διαλογή στην πηγή μέσα από τις δημοτικές υπηρεσίες. Άρα για να το καλύψουμε αυτό, εμείς θα πρέπει να βάλουμε επιπλέον ανταποδοτικά, επιπλέον φορολογίες και δεν ξέρω τι. Χωρίς να σημαίνει, έχουμε και εμείς παρέμβει για το θέμα, ας πούμε, των απορριμμάτων και μάλιστα, αν θυμάμαι καλά, Οκτώβριο-Νοέμβριο που είχαμε ψηφίσει για τα τέλη, είχα κάνει ολόκληρη παρέμβαση για το πώς, ότι δεν μπορεί να φορολογούνται το ίδιο τα σπίτια με μεγάλες επιχειρήσεις κτλ. Να μην φάω το χρόνο σας, θεωρώ ότι οι γενικές κατευθύνσεις πάνω στις οποίες κινείστε όσον αφορά δηλαδή τη διαχείριση των απορρομάτων στο θέμα ανακύκλωσης, κομποστοποίησης και τα λοιπά, έχουμε κοινά στοιχεία. Αυτό όμως που σίγουρα με βρίσκει έτσι πολύ επιφυλακτική και θα θέλω να δω την τελική σας έκθεση, έχει να κάνει με το ότι θα πρέπει ο Δήμος να παίρνει έσοδα από αυτή την ιστορία με τέτοιους τρόπους. Ευχαριστώ. Κυρία Καρούμπαλη. Ναι. Από πρώτη την ακούγουμε. Ναι, ναι. Λοιπόν, πριν τοποθετηθώ, να κάνω μια ερώτηση, Πρόεδρε, σε εσάς. Η εισήγηση που μας έχετε στείλει έχει συνταχθεί από ποιον? Ποιος υπογράφει αυτή την εισήγηση? Ο κύριος Χασάπης. Α, ωραία. Συγγνώμη, αλλά επειδή δεν αναφέρει κάτι, γι' αυτό σας το λέω, δεν υπάρχει κάτι κάπου. Είναι ένα κείμενο σε ένα Word και δεν έχει... Έχει προωθηθεί το email ακριβώς του κυρίου Χασάπη, όπως είχε έρθει στην προηγούμενη συνεδρίαση. Α, ωραία. Άρα προέρχεται από τον κύριο Χασάπη. Ωραία. Λοιπόν, να πω ότι όντως είναι ένα θέμα πάρα πολύ δύσκολο για να πλατιάσουμε όλοι και να πούμε πολλά και να στηριχθούμε σε πάρα πολλά. Θα σεβαστώ αυτό που ζήτησε ο Δήμαρχος στην αρχή και δεν θα πω κι εγώ σε λεπτομέρειες. Βέβαια, είναι πολύ σημαντικό να ακούμε έναν πανεπιστημιακό του κύριου Χασάπη να μας λέει ότι όντως αυτός ο Δήμος έχει πάρα πολλά σκουπίδια, έχει πολύ μεγάλη επισκεψιμότητα και είναι πολύ ακριβή η διαχείριση των σκουπιδιών στην παρούσα φάση. Είναι πολύ σημαντικό και γνωρίζουμε όλοι οι Δημοτικοί Σύμβουλοι γιατί είναι σημαντικό. Γιατί, όπως είπε και ο κύριος Σοφρόνης, ήταν ένας βασικός πυλώνας της διοίκησης προεκλογικά, της τωρινής διοίκησης προεκλογικά. Εγώ θα ήθελα να πω ότι στις 19 Ιουνίου, συγχωρέστε με, στις 19 Ιουνίου παραβρέθηκα στο Κοινοτικό Συμβούλιο Σαρονίδας για το θέμα των πράσινων σημείων. Για να μπορέσουμε να πάρουμε, για να παρέσει το Κοινοτικό Συμβούλιο να πάρει μια απόφαση για τα πράσινα σημεία. Εκεί διαπιστώσαμε ότι δεν υπήρχε καμία εισήγηση από την τεχνική υπηρεσία, καμία μελέτη πάνω σε αυτό το θέμα και απλά κλήθηκαν οι σύμβουλοι και μαζί και εμείς οι Δημοτικοί Σύμβουλοι Σαρονίδας να παραστούμε και να μιλήσουμε για κάτι για το οποίο δεν υπήρχε καμία προεργασία. Είμαστε τώρα 3 μήνες μετά και δεν γνωρίζω ακόμα αν υπάρχει κάποια επίσημη έκθεση της τεχνικής υπηρεσίας η οποία να προτείνει στις κοινότητες αυτά τα πράσινα σημεία.
Γιατί εκείνη την ημέρα βρεθήκαμε, και από ό,τι γνωρίζω και σε όλα τα κοινοτικά συμβούλια, βρεθήκαμε να λέμε μεταξύ μας ο καθένας που θα θέλαμε να βάλουμε το πράσινο σημείο. Καταλαβαίνετε ότι αυτά δεν μπορούν να συμβούν έτσι, και μάλιστα αυτό αποδεικνύεται από τη συμμετοχή του κύριου Χασάπη. Θέλει να είσαι η δήμον για κάποια θέματα και θέλει να προσπαθείς να τα λύνεις με ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με αυτά. Οπότε το να αποφασίζουμε εμείς τα τεχνικά σημεία, τα πράσινα σημεία, χωρίς την εισήγηση της τεχνικής υπηρεσίας, το θεωρώ απαράδεκτο, και ακόμα δεν γνωρίζω. Θα μας ενημερώσει, ελπίζω, ο Αντιδήμαρχος Καθαριότητας, ο κύριος Μπούτσης. Έχω ζητήσει επανειλημμένη ενημέρωση για αυτό το θέμα. Θα μας ενημερώσει για το αν υπάρχει κάποια εξέλιξη και σε αυτό. Θα συμφωνήσω με την κυρία Γαλανοπούλου, διότι και εγώ θεωρώ ότι το να έρχονται δημότες άλλων περιοχών για να κάνουν ένα μπάνιο στην περιοχή μας, είτε να μας επισκέπτονται γιατί έχουν τις θερινές τους κατοικίες και να πρέπει να πληρώνουν για να κάνουν ένα μπάνιο, είναι μια μεγάλη ιστορία. Και κυρίως ένα Δήμο που, όπως είπε ο κύριος Αφρόνης πολύ σημαντικά και με κάλυψε σε αυτό, αυτή τη στιγμή θα δούμε να αυξάνονται τα έσοδά του λόγω των αδίλωτων τετραγωνικών των ιδιοκτησιών του καθενός μας. Οπότε, νομίζω ότι θα πρέπει να κοιτάξουμε το θέμα των εσόδων, το θέμα του πώς θα διαχειριστούν τα έσοδα, διότι οι δημότες βρίσκονται ήδη σε μια πολύ άσχημη κατάσταση και σε μια έκριθμη κατάσταση για το θέμα της διαχείρισης των σκουπιδιών. Να σας πω ότι την εβδομάδα που μας πέρασε η Σαρονίδα, για παράδειγμα, είχαμε πολύ μεγάλο πρόβλημα, πολύ ουσιαστικό πρόβλημα, και δεν γνωρίζω από τι προέκυψε αυτό. Το οποίο, βέβαια, από ό,τι είδα, αποσυμφορήθηκε χτες και σήμερα, αλλά υπάρχει μια εικόνα την οποία έχουμε αρχίσει και την βλέπουμε όλοι παντού, και την είδαμε ακόμα και τις μέρες αυτές τις τραγικές της φωτιάς. Οπότε θα είναι πάρα πολύ δύσκολο, πιστεύω, να περάσουμε στο τι θα κληθούν να πληρώσουν οι δημότες και όχι στο πώς θα διαχειριστούμε τα έσοδα και στο πώς θα περάσουμε και σε αυτό το σχέδιο διαχείρισης απορριμμάτων που είχε η διοίκηση από την πρώτη μέρα που εκλέχθηκε και ακόμα δεν το έχουμε δει ουσιαστικά. Θα είμαστε όλοι αρρωγοί σε αυτή την προσπάθεια, γιατί αυτό πρέπει να γίνει. Πρέπει να φτάσουμε στο σημείο που διαχειριζόμαστε τα σκουπίδια μας και τότε να συζητήσουμε πράγματα για το τι άλλο θα ζητήσουμε από τους δημότες. Ευχαριστώ. Κύριε Ζεκάκο, έχετε ζητήσει το λόγο? Μάλιστα. Τον έχετε. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ θέλω να χαιρετήσω αυτή την προσπάθεια που γίνεται στο Δήμο μας για πρώτη φορά, της οποίας το βάρος έχει αναλάβει ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ειδικός απάνω στον τομέα αυτό, είναι κατεξοχήν ειδικός, ο κύριος Χασάπης. Και αυτό με έχει χαροποιήσει ιδιαίτερα. Εύχομαι λοιπόν και ελπίζω ότι αυτό το εγχείρημα θα έχει επιτυχία. Νομίζω ότι το βάρος του ονόματος του κυρίου Χασάπη, ότι μπορεί να το εγγυηθεί, εν πάση περιπτώσει. Και η θέληση, βέβαια, η δική μας, πιστεύω όλων μας. Γι' αυτό νομίζω ότι προς την κατεύθυνση αυτή πρέπει να συμβάλλουμε όλοι μαζί, ανεξαρτήτως παραταξιακής προέλευσης. Δηλαδή, με άλλα λόγια, να αφήσουμε κατά μέρος τις πολιτικές αντιπαραθέσεις και να βοηθήσουμε όλοι μαζί να λύσουμε αυτό το πρόβλημα που ταλανίζει το Δήμο μας δεκαετίες τώρα. Δεν χρειάζεται εδώ να αρχίσουμε τις πολιτικές κόντρες. Ας βοηθήσουμε όλοι μαζί. Έχει κάποιος μια καλύτερη πρόταση, ας την καταθέσει. Ας μην προσπαθήσει όμως να δυναμητήσει την προσπάθεια αυτή η οποία γίνεται. Η οποία, επαναλαμβάνω, γίνεται για πρώτη φορά τόσο σοβαρή στο Δήμο μας. Αυτά ήθελα να πω και να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τον κύριο Χασάπη. Κύριε Γαλάνη, έχετε το λόγο. Μία διευκρίνηση μόνο, σε όσα είπε η κυρία Καρούμπαλη. Το πρόβλημα στα σκουπίδια της Σαρονίδας για το τετραήμερο που μας πέρασε το προηγούμενο Σαββατοκύριακο προέκυψε ότι το μεγάλο απορριμματοφόρο της Σαρονίδας έπαθε ζημιά, αρκετά σοβαρή, και το εναλλακτικό, το δεύτερο, το μικρό που πήραμε και βγάλαμε, δεν επαρκούσε να καλύψει όλη την περιοχή. Γι' αυτό και με το που φτιάξαμε το απορριμματοφόρο το μεγάλο της Σαρονίδας, βελτιώθηκε η κατάσταση. Αυτό μόνο για μένα ως μια διευκρίνηση. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Ευχαριστώ, κύριε Γαλάνη, για τη διευκρίνηση. Υπάρχει κάποια άλλη τοποθέτηση?
Όχι, κύριε Χασάπη, έχετε το λόγο. Καταρχήν θέλω να βεβαιώσω τον κύριο Τσιγαρίδα ότι το θέμα της επιτροπής παρακολούθησης το έβαλα εγώ σήμερα. Και το έβαλα γιατί αναγράφεται στη σύμβαση. Δεν ακούγεται καθαρά ο κύριος Χασάπης. Κύριε Χασάπη, λίγο πιο δυνατά. Κύριε Δήμαρχε, έχεις βάλει μιούτ. Συγγνώμη εμένα γιατί το είχα κλείσει, για να, εντάξει, για να μην ανοιχτώ. Ναι. Από την αρχή, από την αρχή, κύριε Χασάπη, γιατί ήταν κλειστό. Να απαντήσω στον κύριο Τσιγαρίδα για την Επιτροπή Παρακολούθησης. Καταρχήν το έβαλα εγώ και κακώς δεν το είχα γράψει στην εισήγησή μου. Γιατί δεν τη θεωρώ την απόφαση. Την απόφαση είναι σημαντική, αλλά δεν έχει σχέση, δεν έχει καμία παρέμβαση στη μελέτη. Έχει μόνο να παρακολουθεί και να διευκολύνει την επικοινωνία με τον Δήμο και τους Δημότες. Αυτός είναι ο λόγος της Επιτροπής Παρακολούθησης. Καθαρά διευκόλυνση επικοινωνίας. Τίποτε άλλο. Δεν μπορεί να παρέμβει, δεν έχει ουσιαστικό ρόλο. Εμείς κάνουμε και μάλιστα κρατάω και αυτό που είπε η κυρία Καρούμπαλη, ότι αισθανόμαστε ότι είμαστε οι δήμονες. Έχει αποδειχθεί, έχει τεκμηριωθεί, το έχουμε κάνει επιτυχώς και εμείς έχουμε την ευθύνη για όλα. Δεν παρεμβαίνει κανένα στο έργο μας, ούτε μπορεί να μας πει, γιατί δεν μπορεί να το κάνει. Πώς να το κάνει. Δεν είναι δυνατόν να μας αντικαταστήσει. Τι να μας πει δηλαδή, για κάτι το οποίο το έχουμε κάνει διαφορετικά και έχει πετύχει. Αυτό λοιπόν σαν απάντηση. Ίσως ήταν λάθος μου που δεν το έβαλα. Μας λέτε, με συγχωρείτε κύριε Χασάπη, ότι πάντως δεν έχετε καλή επικοινωνία με τον Δήμο και θέλετε την Επιτροπή. Καλή, κύριε Τσιγαρίδα. Μακριά από μένα οι υποψίες πελωτικών παρεμβάσεων για να βάλω επιτροπή. Ειλικρινά σας το λέω, με ενόχλησε. Και είσαστε φίλος και το ξέρετε. Δεν δέχομαι καμία πολιτική παρέμβαση σε αυτά που κάνω σαν επιστήμονας. Ποτέ δεν την έχω δεχθεί. Ποτέ δεν την έχω δεχθεί. Ο κύριος Φιλίππου το ξέρει, γιατί στο παρελθόν έχουμε συγκριστεί. Ξέρει ότι δεν δέχομαι παρεμβάσεις σε θέματα τα οποία ξέρω πάρα πολύ καλά. Δεύτερο. Ευχαριστώ τον κύριο Ζεκάκο. Θα ήθελα και εγώ να το πω. Το θέμα δεν αφορά παρατάξεις. Αφορά το Δήμο και είναι μονόδρομος. Όλοι πρέπει, και μάλιστα χαιρετίζω, διότι σε ανύποπτο χρόνο ο κύριος Σοφρόνης, ο οποίος μου κάνει τιμή να με αποκαλεί και φίλο του και είναι αμοιβαίο, ήρθε και μου είπε θέλω να βοηθήσω. Και θα ξέρω ότι θα βοηθήσει. Έστω και αυτό την εφαρμογή που λέει να κάνει. Και θα παρακολουθήσει γιατί τον ενδιαφέρει, γιατί είναι μια περίπτωση να δει τις δράσεις και εκείνος είναι παρόν στο Δήμο και θα είναι παρόν για αρκετά χρόνια. Αυτό λοιπόν που κάνουμε είναι και διαχρονικό και είναι και μονόδρομος. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Ένα σχόλιο μόνο που λέτε για το νέο σχέδιο ότι προτείνουν την καύση. Σας κάνω μια πρόβλεψη. Αυτοί που την προτείνουν κάνουν λάθος. Η καύση εγκαταλείπεται και στην Ευρώπη. Είναι πολύ στη ΔΕ Ελλάδα δεν μπορεί να γίνει για πολλούς περιβαλλοντικούς λόγους. Τώρα το τι γίνεται. Κύριε Σοφρόνη, και μια τελική, το τι γίνεται στο ΧΙΤΑ, όπως το ξέρετε εσείς, το ξέρω εγώ καλύτερα γιατί αξιολογούμε τα αποτελέσματα. Αυτή τη στιγμή στο ΧΙΤΑ οι καφέ κάδοι δεν γίνονται, δεν υπάρχει ανακύκλωση. Τα προϊόντα δεν μας έχουν δείξει τι προϊόν βγάζουν. Και αν είναι αξιολογημένο, σαν με προστιθέμενη αξία, αν είναι δαφοβρετικό. Αυτό δεν το έχουμε δει ακόμη. Όλο είναι θα το δούμε. Αυτή τη στιγμή καταγραμμένες ποσότητες παραγωγής εδαφοβλητιωτικών από κλαδέματα και από οργανικά είναι από το Δήμο 3Β και από το Δήμο Χανίων. Ξεκάθαρα. Λοιπόν, δεν θέλω να πιστεύω ότι καλύφθηκα, κύριε Δήμαρχε, η πρόταση δεν είναι παρεμβατική σε καμία περίπτωση. Είναι μόνο επικοινωνιακή. Ευχαριστώ. Πριν δώσω το λόγο στον κύριο Κλάπα που τον έχει ζητήσει, να προσθέσω ότι έχει προσέλθει εδώ και ώρα ο κύριος Αλεξόπουλος, απλά δεν ήθελα να διακόψω την διαδικασία. Κύριε Κλάπα. Δεν ακούγεστε, κύριε Κλάπα. Αν είναι να πει για την επιτροπή, θα το πω. Κύριε Κλάπα, δεν σας ακούμε. Θα μιλήσει ο Δήμαρχος, είπε να το διευκρινίσει. Δεν ακούγεστε. Λοιπόν, καταρχάς, να ευχαριστήσω και τον κύριο Χασάπη και όλους σας για την συζήτηση η οποία έγινε. Είχα κρατήσει σημειώσεις
για να απαντήσω στα όποια αντίθετα, ειδικά στον κύριο Σοφρόνη και στον κύριο Τσιγαρίδα. Θα ακολουθήσω όμως τον κύριο Ζεκάκο και δεν θα απαντήσω πουθενά, γιατί δεν θέλω να ξαναμπούμε στη λογική που και ο κόσμος έχει βαρεθεί. Αυτά κάνετε εσείς, τα δικά μας χειρότερα, τα δικά σας πιο χειρότερα, τα άλλα πιο άσχημα κτλ. Η κατάσταση διαχρονικά ήταν αυτή που έχει διαμορφωθεί και δεν θα πω ούτε ποιος ψήφιζε τι για να κουβαλήσουμε τα απορρίμματα και όλα αυτά τα πράγματα και ποιοι καταψήφισαν και τι κάναμε και όλα αυτά τα πράγματα. Δεν θα απαντήσω πουθενά, ακολουθώντας την πραγματικά σωστή πρόταση και σκέψη που είχε ο κύριος Δεκάκος, ότι προχωράμε μπροστά. Είναι ένα πρώτο βήμα αυτό που κάνουμε σήμερα. Προτεραιότητά μας η διαχείριση πλέον των κλαδιών που είναι πάνω από το 60-65, μπορεί και 70 σε λίγο καιρό που θα γίνουμε τρεις, θα ξέρουμε, του συνόλου των απορριμμάτων. Για τα υπόλοιπα, θα γίνει πλέον η επικαιροποίηση του τοπικού σχεδίου διαχείρισης για να δούμε και εκεί πώς θα προχωρήσουμε. Βήματα-βήματα και χώρο-χώρο θα πηγαίνουμε και κλάδο-κλάδο θα προχωράμε. Η Επιτροπή προβλέπεται από τη Σύμβαση και είναι απόφαση δική μου. Να ορίσω 3 ή 4 άτομα η Επιτροπή. Όταν μου το είπε εδώ και δεν το θυμόμουν κιόλας ότι αυτή είναι η διαδικασία, δεν είχα καμία αντίρρηση να μπει εδώ όποιοι θέλετε από το Δημοτικό Συμβούλιο και προτείνεται ότι θέλουμε να μπούμε ή ένας από κάθε παράταξη, για μένα είναι το καλύτερο και αυτό εγώ να υπογράψω. Τώρα, η τέλεια άρνηση από όποιους έγινε σημαίνει, μπορεί να μεταφραστεί με οποιοδήποτε τρόπο, δεν θα πω όμως τη λογική, να πω αντιπαραθετικά. Θέλετε μέχρι αύριο μεθαύριο να μιλήσουμε, η κάθε παράταξη να ορίσει από ένα κανόνα. Δεν θέλετε, πάλι θα γίνει η Επιτροπή Παρακολούθησης. Έτσι γίνεται σε όλες τις συμβάσεις, σε όλα τα έργα, θα προχωρήσουμε. Ένα έχω να πω. Σε αυτούς που θα μπουν στην Επιτροπή, δεν είναι να κάνουν ούτε το χατήρι του Δημάρχου, ούτε κακώς κατηγορήσατε όποιοι κατηγορήσατε τον κύριο Χασάπη κτλ. Αυτό που είχα να πω είναι ότι θα είναι ένα σχολείο για αυτούς τους ανθρώπους που θα μετέχουν. Θα μάθουν πράγματα που και εγώ που είμαι τόσα χρόνια δήμαρχος δεν τα γνωρίζω και όταν κάτι δεν το γνωρίζω, δεν τρεπόμαι να πω ότι το γνωρίζω γιατί δεν είμαστε θεοί. Μια πολιτική κατεύθυνση σε όλους τους τομείς χαράζουμε και όποιοι βοηθάνε στην κάθε κατεύθυνση μαθαίνουν πάρα πολλά πράγματα που και εγώ από τη θέση αυτή δεν τα. Πολλές φορές μπορεί να μην τα γνωρίζω και έτσι είναι. Η πρότασή μου είναι, αν θέλετε, να μπει ένας από κάθε παράταξη. Αν δεν μπει από κάθε παράταξη, πάλι θα γίνει επιτροπή. Είναι ένα σχολείο για αυτούς που θα μάθετε πάρα πολλά πράγματα και για τη διαχείριση των απορριμμάτων και πώς γίνεται και για το Δήμο θα είναι υποφελής. Αν η παρουσία. Εάν όμως δεν θέλετε, γιατί το είπε και κάποιος, αν δεν πάει κάτι καλά, να μην είμαστε συμμετοχοί. Όχι, στα δύσκολα παλεύουμε. Είναι ό,τι πιο δύσκολο έχουμε διαχείριση απορριμμάτων και όποιοι βάλουν πλάτες δεν το βάζουν ούτε για να κάνουν το χατήρι του Φιλίππου ούτε του κυρίου Χασάπη, να βοηθήσουν τις δημότες και να μάθουν. Αυτό θέλω να πω. Θέλω να ευχαριστήσω. Θα προχωρήσουμε. Όσο πιο σύντομα θα ανοίξουμε και τα άλλα τοπία, δεν θέλω να απαντήσω για τους καφεκάδους. Μπορεί, κύριε Σοφρόνη, να έχετε δίκιο εν μέρη. Ήταν πραγματικά αδύνατο να ανοίξουμε και αυτό το χώρο για χίλιους δυο λόγους τεχνικούς. Ούτε προσωπικό υπήρχε, ούτε μπορούσαμε, γιατί είναι ένα καινούργιο απορριμματοφόρο, ένα καινούργιο προσωπικό να βγάζει δρομολόγια. Το ξέρουμε πάρα πολύ καλά και είναι καθόλου δύσκολο σε 20 ταβέρνες να στέλνει μια επιστολή. Άνοιγε ένας άλλος κύκλος που βγάζοντας 70 με 80 αυτοκίνητα καθημερινά κλαδιά και πάλι να μην τα προλαβαίνουμε, δεν υπήρχε η δυνατότητα από κάθε πλευρά να ανοίξουμε και αυτό το τομέα. Εδώ είναι τώρα που έρχεται να το ξεκινήσουμε και θέλει την προπαγάνδησή του και όλα αυτά τα πράγματα και την ενημέρωση για να προχωρήσει. Αυτό είναι. Να τα βγάζαμε δηλαδή τους καφεκάδους να έχει ο καθένας ό,τι έβρισκε και δεν έχει κανόνα. Καλύτερα εδώ να τους βλέπουμε, έστω και πάει κάποιους μήνες πιο πίσω, να γίνει σωστά. Και ας κρινόμαστε εμείς γιατί δεν το κάναμε. Ναι, έχετε κάνει δήμαρχος και μπορείτε να αντιληφθείτε αυτά που λέω. Αν θέλετε, τα αποδέχεστε. Αν θέλετε, μπορείτε να ανοίξετε τη συζήτηση. Αλλά δεν έχει νόημα για χίλια δυο άλλα. Αλλά όλα έχουν μία σειρά και κυρίως πώς μπορείς να τα εξυπηρετήσεις με τον υπάρχοντα κόσμο και το υπάρχοντα προσωπικό. Είναι ένα θέμα. Σαφώς. Όποιος διοικεί το ζει και το βιώνει, όποιος δεν διοικεί μπορεί και να το γνωρίζει να λέει ότι εν πάση περιπτώσει ό,τι θέλει. Προχωράμε, ξεκινάμε, καλό όλους τους δημοτικούς συμβούλους να κλείσουμε τα αυτιά στις αντιπαραθέσεις, αν θέλουμε να πάμε μπροστά. Αλλά και όποιοι δεν θέλουν να τα κλείσουν, πάλι θα πάμε μπροστά. Ευχαριστώ. Κύριε Τσαλικίδη, νομίζω ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο που πρέπει να προσθέσουμε. Έχει κλείσει ο κ. Χασάπης, έχει κλείσει ο Δήμαρχος. Πάνω σε αυτό που είπε ο Δήμαρχος για την Επιτροπή Παρακολούθησης, μια πρόταση δημιουργήθηκε μετά από όσα υπόθηκαν για την Επιτροπή που δεν είχαν υποθεί όταν έκανα την ερώτηση. Και είναι το εξής.
ότι καταλαβαίνετε, καταρχήν θα ήθελα και προσκαλούμε τον κύριο Χασάπη να ξεκινήσει τη συναντήση με τις κοινότητες από την κοινότητα Παλαιάς Φώκιας, μιας και στον χώρο της Παλαιάς Φώκιας θα συντελεστεί και θα υλοποιηθεί ένα πολύ μεγάλο μέρος της σύμβασης. Άρα περιμένουμε να κανονίσουμε τις λεπτομέρειες της συνάντησης. Και το δεύτερο που θέλω να πω και τελειώνω είναι ότι με όποιον τρόπο και αν αποφασιστεί η σύσταση της Επιτροπής, είτε μέσα από Δημοτικό Συμβούλιο, είτε με απόφαση του Δημάρχου ή οποτεδήποτε γίνει, το θεωρώ αναγκαίο και φυσιολογικό και έτσι πρέπει να γίνει, να υπάρχει ένας εκπρόσωπος από την κοινότητα της Παλαιάς Φώκιας, στα όρια της οποίας θα υλοποιηθεί αυτό το project. Δηλαδή ο πρόεδρος να είναι ως εκπρόσωπος σε αυτή την Επιτροπή Παρακολούθησης, όταν και με όποιο τρόπο αυτή συσταθεί. Ευχαριστώ. Κυρία Κόλια, θέλετε να προσθέσετε κάτι? Μόνο κάτι σε αυτό. Μακάρι να υπάρξει προθυμία να μπει, θα βάλουν και τακτικούς και αναπληρωματικούς. Σας λέω, αυτό που για μένα μένει είναι ότι είναι ένα σχολείο η ιστορία και δευτερεύοντα είναι όλα τα άλλα οι οποίες αντιπαραθέσεις και το πιστεύω αυτό. Καμία αντίσταση να βάλουμε και αναπληρωματικούς. Για όνομα του Θεού, μακάρι να διευρυνθεί, μακάρι να υπάρχει όρεξη. Και από όλους τους πολιτικούς χώρους. Κυρία Κόλια. Διαδικαστικά, καλησπέρα σε όλους καταρχήν. Καλησπέρα και στον κύριο Χασάπη, που δεν είναι μέλος του Συμβουλίου, αλλά ήρθε να μας διαφωτίσει απόψε. Εγώ θέλω ακριβώς τι θα κάνει η Επιτροπή. Δηλαδή, αυτό δεν το κατάλαβα. Επιτροπή παρακολούθησης γενικά και αόριστα. Και επίσης θα ήθελα να πω ότι θεωρώ ότι είναι άλλο θέμα. Δηλαδή, θα πρέπει εκτός μερίσης διάταξης να θέσετε το θέμα σαν... Για να δημιουργηθεί Επιτροπή. Νομίζω το ζήτησε η Πρόεδρος, αν θέλουμε να αποφασίσουμε σήμερα την Επιτροπή να αλλάξω το τίτλο του θέματος. Ήταν πάρα πολύ ξεκάθαρα, αλλά δεν το κάνουμε σήμερα. Και μόνο που είναι ακριβώς. Συγγνώμη, μην με διακόπτετε, δηλαδή μιλάμε τώρα και μαζί και δεν έχει νόημα. Η ουσία είναι πρώτον να εξηγηθεί τι σκοπό θα έχει η Επιτροπή αυτή, γιατί λέτε ένα σχολείο και δεν ξέρω τι άλλο. Δεν ξέρω πόσοι θέλουν να παρακολουθήσουν το σχολείο. Τι θα κάνει η Επιτροπή ακριβώς. Δηλαδή, οι σύμβουλοι που θα συμμετάσχουν, τι ακριβώς καθήκοντα θα έχουν, ένα. Και δεύτερον, σας είπα, μήπως πρέπει να τεθεί εκτός ημερήσιας διάταξης. Αυτά. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Ωραία. Ούτως ή άλλως έχουμε καταλήξει ότι δεν θα συζητηθεί σήμερα. Πώς θα το βάλετε, τι θα το βάλετε. Ουσιαστικά είναι άλλο θέμα. Αυτό είπα εξ αρχής, κυρία Κόλια, ότι είναι άλλο θέμα και αν θέλουμε όντως να το συζητήσουμε σήμερα για να ξεκινήσει η διαδικασία της Επιτροπής, αν όντως πρέπει να ληφθεί απόφαση από το Δημοτικό Συμβούλιο, να γινόταν τροποποίηση του πρώτου θέματος προκειμένου να το προχωρήσουμε. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να δω το διαδικαστικό λίγο της Επιτροπής. Δεν θα συζητηθεί σήμερα. Αν όντως αφορά απόφαση... του Δημάρχου, θα βγει η απόφαση του Δημάρχου σε συνεννόηση, όπως είπε, αν θέλει κάποιος να συμπεριληφθεί. Από εκεί και πέρα, αν χρειάζεται Δημοτικό Συμβούλιο, θα υπάρξει εισήγηση στο επόμενο Συμβούλιο να συζητηθεί κανονικά. Δήμαρχε, σε παρακαλώ να κλείνεις το μικρόφωνο σου όταν μιλάς. Ναι, γιατί θα με ακούγατε όλα και θα βα κάποιος τώρα. Κυρία Πρόεδρε. Λοιπόν, προχωράμε. Κύριε Χασάπη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σημερινή σας παρουσία. Κυρία ήταν Πρόεδρε, πολύ διαφωτιστική και ελπίζουμε όλα όσα συζητήθηκαν και όλες οι προτάσεις που θα υπάρχουν να υλοποιηθούν για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα στο Δήμο μας. Κυρία Πρόεδρε. Ορίστε. Για 30 δεύτερα μπορώ να έχω το λόγο. Επί του θέματος. Νομίζω ότι έχει κλείσει το θέμα, κύριε Σοφρονή. Δεν πειράζει, δεν τίθεται ζήτημα, δεν είναι αποφασιστικό το θέμα του άλλου, ενημερωτικό ήταν. Έχετε το λόγο για ένα λεπτό, πείτε μου. 30 δεύτερα, δεν χρειαστώ περισσότερο. Καταρχήν, κρίνω πάρα πολύ θετικό ότι και από τον κύριο Ζεκάκο το άκουσα, ότι να πάμε όλοι μαζί για να μπορέσουμε να δώσουμε λύσεις. Και χαίρομαι ιδιαίτερα, διότι και εμείς επί των ημερών μας κάναμε μία προσπάθεια να φέρουμε κάτι διαφορετικό, που είναι η μονάδα κομποστοποίησης. Και πραγματικά θα είχε μπορέσει να δώσει λύση σε αυτό το τεράστιο πρόβλημα που είναι τα κλαδέματα στο Δήμο μας. Παρά τα αυτά, τότε δεν υπήρχε ομοφωνία από όλες τις παρατάξεις και αυτός ήταν ο βασικότερος λόγος ουσιαστικά που δεν μπορούσε να προχωρήσει ένα τέτοιο ζήτημα. Από εκεί και πέρα, θέλω να κάνω μια πρόταση. Καταλαβαίνω, άκουσα αυτό το οποίο είπε ο Δήμαρχος, ότι μέσα στο καλοκαίρι δεν θέλαμε ή δεν τέλος πάντων υπήρχαν οι δυνατότητες να ανοίξουμε κι άλλο ένα θέμα που είναι η καφεκάδη.
Αποδεκτό. Το απορριμματοφόρο όμως αυτό που έχει διατεθεί για τους καφέκάδους είναι και πλυντήριο. Θεωρώ ότι είναι μια πρόταση, δηλαδή θα μπορούσαμε να το αξιοποιήσουμε για να μπορέσουμε να πλύνουμε τους κάδους πίσω από τα απορριμματοφόρα τα οποία αδειάζουν, να πηγαίνει και αυτό να πλύνει τον κάδο όταν εκείνος είναι άδειος. Αυτή την πρόταση ήθελα να κάνω, κυρία Πρόεδρε. Ωραία. Δεν νομίζω ότι έχει να προσθέσει κάποιος κάτι άλλο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Χασάπη.